Καλησπέρα. Συμμορία. Θα ξεκινήσουμε ένα βίντεο. Επισημότατε, κύριε Δήμαρχε, κύριε Πρόεδρε του Δημοτικού Συμβουλίου, κύριε Διοικητά του Τάγματος Αυτοφυλακής Οικουμενίτσας, κύριε Πρόεδρε του Ιατρικού Συλλόγου, αξιότιμοι Αντιδήμαρχοι, Δημοτικοί Σύμβουλοι, Πρόεδρε Κοινοτήτων, αξιότιμοι ομιλητέ κύριε Αθαναήλ, αξιότιμοι επιστήμονες του Ιατρικού Συλλόγου Θεσποτείας. Άραγε, πόσοι από εμάς έχουν αναρωτηθεί ή σκεφτεί αυτό που μόλις είδαμε στο βίντεο, πως κάποια στιγμή στη ζωή μας χρειάζεται να γίνουμε κι εμείς είτε λήπτες είτε δωρητές οργάνων. Κι όμως, η μεταμόσχευση οργάνων είναι μία από τις σημαντικότερες κατακτήσεις της ιατρικής επιστήμης, που είτε σώζει ζωές, είτε συμβάλλει στη βελτίωση της υγείας και κατά συνέπεια στις ποιότητες ζωής των ασθενών. Είναι πράξη αλτρουισμού, ανθρωπισμού και αγάπης για τη ζωή. Η αλήθεια βέβαια είναι ότι υπάρχουν πολλές αλήθειες και πολλά ψέματα που συνδέονται με το θέμα της μεταμόσχευσης και της δωρεάς οργάνων, η οποία κατά γνώμη μου οφείλεται τόσο στην άγνοια όσο και στην παραπληροφόρηση. Πολλά τα ερωτήματα που μας βασανίζουν, ποια είναι η διαδικασία, μπορώ να γίνω δωρητής, κινδυνεύω να γίνω δωρητής, ποιες οι προϋποθέσεις και ποιες συνθήκες. Γι' αυτό λοιπόν και εμείς σήμερα έχουμε κοντά μας δύο αξιόλογους ομιλητές. Και ευχαριστώ πάρα πολύ και τον πρόεδρο του Ιατρικού Συλλόγου, τον κύριο Οικονομίδη. Και ξεκινάω με την κυρία Άννα Τσόκη, με την οποία θα συνδεθούμε, βλέπετε κάτω δεξιά, είναι από την Αθήνα, κεντρική συντονίστρια μεταμοσχεύσεων του Ελληνικού Οργανισμού Μεταμοσχεύσεων, και τον κύριο Χριστόδωρο Ναθαναήλ, συντονιστή διευθυντή τη ΜΕΘ Γενικού Νοσοκομείου Άρτα. Πριν ξεκινήσω όμω, παρακαλώ ένα χαιρετισμό από τον Δήμαρχο Δήμο Σουλίνα. Θεσιμότατε, Πάτερ Βασίλη, διοικητά του Τάγματος Εθνοφυλακής Οικουμενίτσας, πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου, πρόεδρο του Ιατρικού Συλλόγου, αξιότιμοι κύριοι ομιλητές, αξιότιμοι συνάδελφοι, φίλες και φίλοι, εκ μέρους των Δημοτών και του Δημοτικού Συμβουλίου του Δήμου Σουλίου, σας καλωσορίζω στη σημερινή εκδήλωση. Μια εκδήλωση που συνδιοργανώνεται με τον Ιατρικό Σύλλογο Θεσπρωτείας και το Δήμο Σουλίου στα πλαίσια μιας πανελλήνιας εκστρατείας που αφορά την ενημέρωση και την ευαισθητοποίηση γύρω από το θέμα της δωρεάς οργάνων. Και αναφερόμαστε στο θέμα με τη λέξη εκστρατεία υπό την έννοια της συντονισμένης ομαδικής δράσης για την επίτευξη ενός κοινωνικού στόχου. Ενός στόχου εξαιρετικά σημαντικού και ευαίσθητου, αλλά ταυτόχρονα και πιθανόν παρεξηγημένου. Και ο στόχος αυτός δεν είναι άλλος από την επικοινωνία της ζωοδότριας πράξης της δωρεάς οργάνων. Όσοι από εμάς τυχαίνει να δραστηριοποιούμαστε στον χώρο της υγείας, γνωρίζουμε ότι οι μεταμοσχεύσεις οργάνων είναι πολλές φορές μονόδρομος και σώζουν ζωές. Αρκετοί είναι επίσης οι συνάνθρωποι μας που βρέθηκαν οι ίδιοι ή και συγγενικά τους πρόσωπα στην ανάγκη για μία μεταμόσχευση. Όμως, άλλοι τόσοι είναι εκείνοι που αντιμετωπίζουν την έννοια της δωρεάς οργάνων με επιφύλαξη, προβληματισμό και καχυποψία. Σήμερα, λοιπόν, βρισκόμαστε εδώ για να διαλύσουμε οποιαδήποτε αρνητική σκέψη μπορεί λαθασμένα
να συνδέεται με μια υπέρτατη πράξη αγάπης και ανθρωπιάς. Δεν θέλω να σας κουράσω παραπάνω, γιατί ο λόγος ανήκει στους πιο ειδικούς που θα μας ενημερώσουν με το πιο υπεύθυνο και ειλικρινή τρόπο. Έχουμε τη μεγάλη χαρά να φιλοξενούμε δύο εξαιρετικούς ομιλητές που θα μας μιλήσουν για ζώσεις και μέσω Skype αντίστοιχα. Κοντά μας βρίσκεται ο κύριος Χριστόδουλος Ναθαναήλ, συντονιστής διευθυντής της Μονάδας Εντατικής Θεραπείας του Νοσοκομείου Άρτας, γιατρός, μα πάνω απ' όλα άνθρωπος, που είμαι σίγουρος ότι εξαιρετικά συχνά έρχεται αντιμέτωπος με καταστάσεις που συνδέονται άμεσα με το θέμα μας. Γνωρίζω επίσης τη σημαντική του συνεισφορά στον τομέα της επίγουσας και εντατικής ιατρικής. Θα συνδεθούμε επίσης μέσω Skype με την κυρία Άννα Τσόκα, κεντρική συντονίστρια μεταμοσχεύσεων του Ελληνικού Οργανισμού Μεταμοσχεύσεων. Η κυρία Τσόκα είναι καθήλυνα αρμόδια να υπερτονίσει την αξία των εκδηλώσεων που είναι παρούσα. Γνωρίζει πολύ καλά τις ανάγκες σε προσφορά μοσχευμάτων αλλά και όλες τις διαδικασίες από την εγγραφή στο Εθνικό Μητρό Μεταμοσχεύσεων, υποψήφιο δωρητή και λήπτη, έως και την αποτελεσματική υλοποίηση της μεταμόσχευσης. Σας ευχαριστώ και τους δύο προσωπικά για την ιδιαίτερη τιμή που μας κάνατε με την παρουσία και τη συμμετοχή σας. Σας καλωσορίζω για άλλη μια φορά και ελπίζω η σημερινή εκδήλωση να καταφέρει να μας ευαισθητοποιήσει λίγο περισσότερο σε σχέση με το εξαιρετικά σημαντικό θέμα της. Ευχαριστώ και το κοινό μας για την παρουσία του σήμερα εδώ. Από αυτό το βήμα σας καλώ να αγκαλιάσουμε τη δωρεά οργάνου ως ύψιστη πράξη μεγαλοσύνης, αλληλεγγύης και αλτρουισμού. Το μήνυμα «Γίνε δωρητής οργάνων και χάρισε ζωή» ας ακουστεί πιο ηχηρό μετά από τη σημερινή μέρα. Σας ευχαριστώ πολύ. Ακολουθεί το πρώτο του Ιατρικού Συλλόγου της Πολιτείας για εγκαστατό χαιρετισμό. Ευχαριστώ κυρία Δήμαρχε και για την καθοριστική σας συμβολή στην διοργάνωση αυτής της ημερίδας. Εκ μέρους του Ιατρικού Συλλόγου Θεσπρωτείας, σας καλωσορίζω στη σημερινή εκδήλωση στα πλαίσια της εκστρατείας του Πανελλήνιου Ιατρικού Συλλόγου με τους ιατρικούς συλλόγους για τη δωρεά οργάνων που ξεκινά στη Θεσπρωτεία εδώ σήμερα από την Παραμυθιά σε συνεργασία με τον Δήμο Σουλίου. Θέλω ιδιαίτερα να ευχαριστήσω τον γιατρό και δήμαρχο Σουλίου, τον κύριο Αθανάσιο Ντάνη, για τη συνδρομή του και στην οργάνωση της σημερινής ημερίδας. Θέλω επίσης να ευχαριστήσω τους ομιλητές μας, τον ιατρό κύριο Χρήστο Ναθαναήλ, διευθυντή στη ΜΕΘ του Νοσοκομείου Άρτας, καθώς και την κυρία Άννα Τσόκα, κεντρική συντονίστρια μεταμοσχεύσεων του ΕΟΜ. Δεν θα με ακρηγορήσουν, έχουν ακουστεί άλλωστε. Θα περιμένω κι εγώ να ακούσω και να ενημερωθώ για το σημαντικό θέμα της δωρεάς οργάνων από τους ομιλητές μας. Θέλω όμως να πω κάτι. Στην Ελλάδα, οι δωρεές οργάνων δεν είναι στο επίπεδο που θα έπρεπε. Το γιατί θα μας το εξηγήσουν στη συνέχεια οι ομιλητές μας. Στη Γαλλία, με τον νόμο Καβαγέ, ψηφισμένο το 1976, η διαδικασία της δωρεάς οργάνων έχει ρυθμιστεί με μία πρόταση. Όποιος ενήλικας, αν εν ζωή δεν έχει εκφράσει την αντίθεσή του στη δωρεά οργάνων, θεωρείται εν δυνάμει δότης. Ελπίζω κάποτε να το εφαρμόσουμε και εδώ. Τελειώντας, θέλω να σας ευχαριστήσω θερμά όλους εσάς που είστε εδώ μαζί μας. Οπότε συνδέομαι με την κυρία Τσόκα, ευθεία. Μας μιλάτε, κυρία Τσόκα. Ακούτε. Ακούμε καλά. Ναι. Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την τιμητική πρόσκληση εκ μέρους του Ελληνικού Οργανισμού Μεταμοσχεύσεων. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την τιμητική πρόσκληση να συμμετέχουμε στη σημερινή σας διοργάνωση. Ελπίζω να λύσουμε πολλές απορίες και να αποσαφηνίσουμε όσα κενά μπορούμε να έχουμε στις πληροφορίες. Θα περάσω στο δεύτερο του παρουσίαση. Βλέπετε. Όχι ακόμα. Τι έχετε μοιράσει. Καλώς πάρει. Μια στιγμή.
συγγνώμη τώρα για την καθυστέρηση. Αλλά δεν με αφήνει όμως να έρθει πριν. Να πάτε εκεί την κρίση. Ναι, αυτό πατάω και δεν μου την βρίσκει. Όμω πατάω την κρίση. Τώρα. Τώρα τους βλέπετε. Τι βλέπετε. Όχι, όχι. Καθόλου. Βλέπω τον εαυτό μου αυτή τη στιγμή. Τι πρέπει να κάνω εδώ. Τώρα εγώ την έχω, με έχει αφήσει τώρα. Δεν το λέω. Τώρα. Συνεχίζετε, να μην βλέπετε. Όχι, δεν σας βλέπουμε. Πάτε εμένα, βλέπω. Θα να κάνω. Τώρα. Όχι. Πριν λειτουργήσε μια χαρά. Πριν λειτουργήσε μια χαρά, είδατε. Θα δοκιμάζω. Πώς είμαστε τώρα. Τώρα, ναι. Οπότε ξεκινάω. Ναι, ναι, ξεκινήστε. Βλέπετε και τη δεύτερη διαφάνεια. Ναι, δεύτερη, ναι. Τέλεια. Οπότε ξεκινάω. Συγγνώμη για την καθυστέρηση και τα τεχνικά προβλήματα. Όμως, χάρη σε αυτή την τεχνολογία, μπορούμε σήμερα να είμαστε μαζί σα σε αυτή την εκδήλωση και γι' αυτό είναι πολύ σημαντικό. Αρχικά, θέλω να σα πω λίγο για τον τι είμαστε. Ποιο είναι ο ελληνικό οργανισμό μεταμοσχεύσεων, που είναι πρόσφατο από τι ΗΠΑ, και ήμασταν ο εθνικό. Ο σκοπός είναι η υποβοήθηση του Υπουργείου Υγείας στη χάραξη της εθνικής πολιτικής του τομέα μεταμοσχεύσεων. Είναι υπεύθυνος για τη διάδοση της ιδέας της δωρεάς οργάνωσης του ΕΣΤΟ και για το συντονισμό όλης της μεταμοσχευτικής διαδικασίας. Εισηγούμαστε φυσικά το πλαίσιο ποιότητας και ασφάλειας που διέπει όλη την αλυσίδα από την δωρεά ως τη μεταμόσχευση. Συντονίζουμε κεντρικά όλο το 24ωρο, 365 μέρες των χρόνων, κάθε διαδικασία δωρεάς οργάνων και ιστών προς μεταμόσχευση. Εδώ τηρούμε τα εθνικά μέτρα υποψηφίων λιτών, δοτών, δωρητών και αρνητών οργάνων. Εισηγούμε στην φορεία στην ανανέωση ανάπτυξη τη άδεια λειτουργία των μονάδων μεταμόσχευση. Προβαίνουμε σε αιτήσει, εκτίμηση και αξιολόγηση όλων των οργανισμών και των μονάδων. Παρέχουμε κατάλληλα αποδείξει και ειδήματα υγειονομική περίθαλψη καθώ και στου επαγγελματίε του τομέα. Συμμετέχουμε στο δίκτυο τη Ευρωπαϊκή Ένωση για ανταλλαγή πληροφοριών. Αλλά και την ανταλλαγή οργάνων. Εξασφαλίζουμε τα δικαίωμα της προστασίας των προσωπικών δεδομένων και εφαρμόζουμε σύστημα υποβολής και διατήρησης στοιχείων για σοβαρά ανεπτυγμένα συμβάντα. Όμως, ας ξεκινήσουμε λίγο από την αρχή. Για ποια όργανα μιλάμε. Ποια όργανα είναι αυτή η μεταμόσχευση που βλέπετε σύνορα. Η μεταμόσχευση αποτελεί τη μόνη θεραπευτική λύση για τους τελικούς σταδίους ανεπάρκειας, καρδιάς, ύπατος και πνευμόνα. Και σίγουρα αποτελεί την πιο αποτελεσματική θεραπεία για τους τελικούς σταδίους νεφρική ανεπάρκεια. Από πού προέρχονται όμως τα όργανα προς μεταμόσχευση. Τα όργανα προς μεταμόσχευση προέρχονται από τους δότες. Ο δότης οργάνων μπορεί να είναι είτε εν ζωή είτε αποβιώσει. Εν ζωή είναι ο ενής κάθε νύχτα που προσφέρει ένα όργανο προς μεταμόσχευση σε συγγενείς, σε πρόσωπα, σε συμβαίνει συνηθιματικά.
Και ο πρόσφατος είναι οι ασθενείς που καταλήγουν από συγκεκριμένες συνθήκες και προϋποθέσεις, τις οποίες θα τις αναλύσει εξαιρετικά, γιατί είναι ο ειδικός σε αυτό που είναι φανερή, στην επόμενη παρουσίαση. Θα μιλήσω πολύ λίγο όσον αφορά τις ζώσεις μεταμοσχεύσης. Στη χώρα μας, εδώ και πάρα πολλά χρόνια, κάνουμε ζώσεις μεταμοσχεύσης του νεκρού. Και αν είχε ακούσει, φέτος το 24, δίνανε και οι πρώτες δύο μεταμοσχεύσεις από ζώντα δότη ύπατο, ενήλικα. Τι όμως μπορεί να είναι, τι μπορούν να δώσουν κάποιο όργανο ζωή. Σίγουρα είναι ο σύζυγος, είναι αυτοί που συμβαίνουν με σύμφωνα συμβίωσης με κάποια έτη. Τετάρτη θα έχουμε ψέματα, τετάρτη θα έχουμε ψευδεστία. Όπως αυτή θα όμως μπορεί να είναι και πρόσωπο, μπορεί να είναι να συνδέεται συναισθηματικά μεταξύ τους, να λέει πολλά με αυτοί ή οτιδήποτε άλλο. Μόνο που σε αυτή την διαδικασία είναι να διασφαλίσουμε αυτό το συναισθηματικό δεσμό, υπάρχει μια ειδική επιτροπή στην οποία γίνονται κάποια διεδομένα για του κοινωνικού σύντροφου, πρωτοδίκαιου για να διασφαλίσει. Και αυτή η επιτροπή βγάζει ένα απόρριγμα ότι όντω αυτοί οι δύο άνθρωποι συνδέονται συναισθηματικά, γιατί υπάρχει ένα συναισθηματικό δεσμό χρόνο. Και μετά καταθέτω μια έκθεση στο Διοικητικό Συμβούλιο του ΕΟΚ και από εκεί τελικά θα πάρει την τελική έκθεση για να προβούν στη μεταμόρφωση. Επίσης υπάρχει η περίπτωση αν κάποιο ζευγάρι μεταξύ μπορεί να είναι ένα σύμμαχο. Δηλαδή να μην μπορεί ο ένας να δώσει κάποιο όργανο στον άλλον. Τότε έχουμε δύο εναλλακτικές λύσεις. Η μία είναι αυτή που θέλει να δώσει τον πρώτο, να αποδώσει την εθνική λίστα, δηλαδή σε κάποιον άνθρωπο που περιμένει απλά είναι στη λίστα αναμονής μας. Και τότε ο ασθενής που θέλει να πάρει το όργανο θα πάρει προτεραιότητα στη λίστα. Και σε αυτή την περίπτωση γινόμαστε ένα μικρό διάστημα πολύ λίγο μηνών, ο ασθενής δεν δημοσχεύεται. Ούτε καν μηνών, το πέντε σήμερα. Και η άλλη λύση είναι αυτό που σα δείχνει το σχηματάκι, είναι αυτό το εστιακή μεταμόρφωση. Δηλαδή να βρεθεί ένα ζευγάρι ασύμματο μεταξύ του, που είναι ένα κάτι άλλο, και ένα ζευγάρι που είναι ένα σύμβολο μεταξύ του, αλλά και μεταξύ του να μπορούν να ταιριάζουν. Αυτό το ένα δείχνει το όνομα και το ασθενή του άλλου ζευγαριού. Και όλε αυτέ τι περιπτώσει που περιέγραψα θα μόνο στη χώρα μα. Ποιες είναι οι μονάδες μεταμόσχευσης? Έχουμε μονάδες μεταμόσχευσης ύπατος στο Λαϊκό και το Ιπποκράτειο της Θεσσαλονίκης, μονάδες μεταμόσχευσης της Καρδιάς που είναι στο Ωνάση, μονάδες μεταμόσχευσης των Νευμών που και αυτή είναι στο Ωνάση. Οι μονάδες μεταμόσχευσης νεκρού έχουμε 5 σε όλη τη χώρα, 2 στην Αθήνα, στο Λαϊκό και στον Ευαγγελισμό, μία στο Πανεπιστημιακό της Πάτρας, μία στο Πανεπιστημιακό των Ιωαννίνων και μία στο Ιπποκράτειο της Θεσσαλονίκης. Ποια είναι η κατάσταση στη χώρα μας σήμερα, θα ξεκινήσουμε με το ποια είναι η κατάσταση της χώρας μας σε σύγκριση με την Ευρώπη. Βρισκόμαστε κάπου εκεί, σε αυτές τις θέσεις, ούτε στις πολιτείες, αλλά ευτυχώς τα τελευταία 3 χρόνια, ούτε και τις τελευταίες. Πάλι όμως παραμένουν τα ποσοστά μας ιδιαίτερα χαμηλά. Και για να δούμε λίγο μια αντιστοιχεία με άλλες χώρες, με ίδιο πληθυσμό, γιατί πολλοί φορές μπορεί να σκεφτούμε ότι ναι, εντάξει, είμαστε χαμηλά, γιατί είμαστε μια μικρή χώρα, δεν έχουμε μεγάλο πληθυσμό. Εδώ στατιστικά είναι κάποιες χώρες που έχουν περίπου τον ίδιο πληθυσμό και μπορείτε να δείτε την διαφορά που έχουμε σε δόσεις. Όταν η Πορτογαλία με τα ίδια εκατομμύρια πληθυσμού έχει γύρω στους 33-34 δόσεις ανά εκατομμύριο πληθυσμού, εμείς το 2019 τότε είχαμε μόνο 5,5. Και μπορείτε επίσης να καταλάβετε και τη μεγάλη διαφορά σε μεταμοσχεύσεις όπως βλέπετε στα νούμερα. Αυτά είναι τα δικά μας νούμερα, θα το προδείξει ο κ. Ναθαναήλ εκτενέστερα στην δική του παρουσίαση. Εδώ σημειώσαμε τις καλύτερες χρονιές που είχαμε ποτέ, που ήταν η 2020 και ευτυχώς ήταν και η περσινή μας χρονιά. Και θα δείτε επίσης πως τα τελευταία χρόνια, από το 2017 και μετά, όσο πολύ έχουν αυξηθεί οι ζώσεις μεταμοσχεύσης νεκρού που σε περιέγραψα πριν. Και αυτό κυρίως γιατί δυστυχώς η αναμονή του λίστα μεταμόσχευσης νεκρού είναι δηλαδή πάρα πολλά χρόνια. Οπότε η ζώση μεταμόσχευσης νεκρού στους ασθενείς είναι καλύτερη να πιο γρήγορη λύση για αυτού.
Αυτές είναι οι ίδιες απαραγωγές μας σήμερα. Τις πήρα στιγμή στιγμής με την παρουσίαση. Έχουμε γύρω στους 1.235 ασθενείς προηγουμένου νεκρά, 34 στην καμπλιά, 47 ασθενείς στο ΙΠΑ και 8 ασθενείς στο πνεύμα. Ποια είναι τα είδη συντονισμούς σας παιδές όπως αφήσουμε την κυρία Μοδιώστα. Έχουμε περίπου 3 είδη συντονισμούς. Τους αποβιώσαντες δόντες οργάνων, τις προσφορές οργάνων από και προς το εξωτερικό και τις επίκουσες τεχνικές μεταβάσεις ασθενών στο εξωτερικό. Γενικότερα, η μεταμοσχετική διαδικασία είναι μια πολύ σύνθετη διαδικασία, ίσως από τις πιο πολύπλοκες διαδικασίες μέσα στο σύστημα υγείας, καθώς μπορεί να έχουμε έναν δόντι, για παράδειγμα, την Άρτα, και οι υποψήφιοι λήπτες να έχουν στην Κρήτη, στην Λόδο, στην Αλεξανδρούπολη, μπορεί να βρίσκονται παντού σε όλη τη χώρα. Επομένως, ένας δόντος δάκτυα που δημιουργήσει πάρα πολλά όλα, θα πρέπει να πάρει μόλις αυτή τα μεταφορικά πιστεύω. Και πολλές φορές μπορεί να χρειαστεί να κάνουμε προσφορά όλα στο εξωτερικό, οπότε να έρθουμε και χρησιμοποιηθεί σωμάτα και από το εξωτερικό. Οπότε μπορείτε να φανταστείτε λίγο το πόσο πολύ πλοκή είναι και πόσο πολλοί άνθρωποι και διαφορετικά νοσοκομεία εμπλέκονται. Η αλυσίδα πάνω κάτω θα σας την περιγράψω σε ανέφερα, οπότε δεν θα την αναλύσω πάρα πολύ, είναι ότι όταν έχουμε έναν ασθενή που πλέον έχει καταλήξει και βρίσκεται σε μια μονάδα εντατικής θεραπείας, είναι διαγνωστή εγκεφαλικός θάνατος, τότε μετά έρχεται ο δικός μας ρόλο. Ο ρόλος του, και υπό κάποιους πλέον και η οικογένεια της συνένεσης. Και στη συνέχεια ξεκινάει όλη η δική μας δουλειά στο να διαβάσουμε όλες τις πληροφορίες σε όλη τη μονάδα μεταμόσχευσης, να αξιολογηθούν τα όργανα, να γίνει τελική αποδοχή των οργάνων που μπορούν να αξιοποιηθούν, να γίνει η κατανομία αυτών των οργάνων, δηλαδή σε ποιους λήπτες θα πάει το κάθε όργανο, και τελικά να γίνει και η μεταφορά τους, μέχρι να μπορέσει η μεταφορά τους της μονάδας μεταμόσχευσης για να γίνει το χειρουργείο της μεταμόσχευσης. Ο δεύτερος συντονισμός που μπορούμε να κάνουμε είναι οι προσφορές οργάνων από και προς το εξωτερικό. Πολλές φορές τα όργανα από τους εγχώριους και τους δικούς μας δότες, για κάποιους λόγους δεν μπορούν να αξιοποιήσουν στη χώρα μας. Σε αυτή την περίπτωση, το ότι προσφέρουμε αυτό το όργανο στο εξωτερικό. Εμείς έχουμε μια διακριτική συμφωνία, θα σας πω και στη συνέχεια, με την Ιταλία. Οπότε, κυρίως, τα περισσότερα όργανα μας θα προσφέρουμε εκεί τα τελευταία χρόνια. Και αυτό πάνω κάτω είναι τα αποτελέσματα από μοσχεύματα που έχουμε στείλει εμείς στο εξωτερικό και αντίστοιχα από μοσχεύματα που έχουμε πάρει εμείς από το εξωτερικό. Πιστεύετε ότι τα περισσότερα μοσχεύματα είναι από την Κύπρο και λόγω της συνεργασίας που έχουμε και με την Κύπρο, η Κύπρος έχει μόνο ένα πρόγραμμα μεταμόσχευσης με νεφρών αυτή τη στιγμή. Δεν έχει πρόγραμμα μεταμοσχευτικό πρόγραμμα με υπόλοιπα όργανα. Οπότε εμείς μεταμοσχεύουμε Κύπριους ασθενείς και η Κύπρος αντίστοιχα μας προσφέρει τα υπόλοιπα όργανα που τη δόθηκε. Όπως σας είπα, εμείς διατηρούμε την περιοχή συμφωνία με την Ιταλία από το 2005 το 2017 την ανανεώσαμε και με βάση αυτή τη συμφωνία έχουμε μεταμοσχευτεί περίπου 42 ασθενείς σε επίγουσα κατάσταση. Κυρίως μιλάμε για ύπαρτη καρδιά, στις επίγουσες μεταβάσεις. Λόγω του ότι όταν κάποιος πάρει μια ουσία υπατική ανεπάρκεια, θα χρειαστεί ένα μόστευμα μέσα στα επόμενα 2, το πολύ 3 και 4 ώρα. Λόγω της έλλειψης του μόστευμα μέσα στη χώρα μας, δεν έχουμε αυτή τη δυνατότητα να το μεταμοσχεύσουμε, οπότε στέκουμε το έτοιμο στην Ιταλία, ότι έχουμε έναν ασθενή μας, τα χαρακτηριστικά, συνήθως τον αποδέχεται κάποιο μεταμοσχευτικό κέντρο της χώρας και μεταμοσχεύεται εκεί. Αντίστοιχα, όσες μεταμοσχεύσεις δεν πραγματοποιούνται στη χώρα μας, όπως για παράδειγμα οι διατηρητικές μεταμοσχεύσεις ύπατος, καρδιά και πνευμόνα τα τελευταία χρόνια, έχουμε σε τακτική βάση όπως πάνε αυτά αυτή η ασθενή, σε τακτική βάση θα αφήσουμε και έχουμε στην Ιταλία ότι έχουμε ένα περιοδικό ασθενή της μεταμόσχευσης,
εάν μπορούν να τον υποδεχθούν κάποιοι να μας υποδεχθούν στον κόσμο, ώστε να αποδέχονται και μεταφέρουν εκεί και να μας σκέφτονται είτε από αποβιώσονται τότε, είτε και από σώσον. Πολλά από τα παιδιά που έχουν μεταβεί στην Ιταλία, μεταμοσχεύονται από σώσα γαμόσχες, δηλαδή τα γνώσκευμα από τη βοή. Και λόγω αυτής της εργασίας, Γι' αυτό πολλές φορές, όταν ακούτε ότι υπάρχουν παιδιατρικοί ασθενείς, παιδιατρικοί θυγότες στη χώρα μας, και λένε αν ήρθαν από την Ιταλία να πάρουν τα όργανα, έρχονται από την Ιταλία να πάρουν τα όργανα, γιατί μας έχουν μεταμοσχεύσει αντίστοιχα πάρα πολλούς ασθενείς και ήδη. Κλείνοντας λίγο όλα αυτά που περιέγραψα, τα οποία της τελευταίας της μεταμόσχευσης θα κάνουν τα προείπατε και εσείς. Εκτός από το ανθρωπιστικό όφελο, το οποίο όλοι καταλαβαίνουμε ότι είναι σώζουν τις ζωές, υπάρχει και κοινωνικό όφελο, γιατί οι ασθενείς που μεταμοσχεύονται πραγματικά ξαναεπιστρέφουν στη ζωή και ξαναγίνονται ενεργά μέλη της κοινωνίας. Δεν είναι απλά ασθενείς, μπορούν να εργάζονται, μπορούν να συνεχίσουν τη ζωή τους όπως πριν. Αλλά υπάρχει και ένα άλλο όφελο που δεν έχουμε πολύ συχνά, αλλά εμείς εδώ το συναντάμε πάρα πολύ συχνά. Είναι το όφελο για την οικογένεια αυτό. Είναι ότι βρίσκει ένα θετικό νόημα μέσα από ένα θετικό γεγονός που σου έχει συμβεί. Είναι μια παρηγοριά και ανακούφιση, κάπως έτσι μας το περιγράφουν. Κάπως έτσι το βλέπουμε στις επιστολές που δεχόμαστε, γιατί ναι, με βάση την όμορφη οικογένεια δεν μπορούν να γνωρίσουν άμεσα το οικογένειο των δοτών, δεν μπορούν να γνωρίσουν τους δείκτες, αλλά μπορούν να επικοινωνήσουν ανάλογα μαζί τους. Δηλαδή, στέλνουν σε εμάς κάποιες ανώνυμες επιστολές και μην τις διαβάσουν τους δείκτες. Αντίστοιχα, οι δείκτες μπορούν να διαβάσουν τις επιστολές της οικογένειας τους. Και είναι πολύ σημαντικό και βλέπουμε πραγματικά πόσο τους παρηγορεί η σκέψη ότι η καρδιά του παιδιού τους τον εχθρό το είπα, ένα όργανο από τον άνθρωπό του εξακολουθεί και ζει μέσα σε έναν άλλον άνθρωπο. Και επειδή στην αρχή της άρχισα λίγο με τα νούμερα, ότι είμαστε προς το τέλος, ότι δεν έχουμε πολλές μεταμοσχεύσεις και κάνουμε, ας πάμε λίγο και στην πρώτη, ότι έχουμε πώς σκεφτεί τα τελευταία τουλάχιστον τρία χρόνια και έχουμε μια ανοδική πορεία από τις μεταμοσχεύσεις και θα ελπιστούμε αυτή να συνεχιστεί. Στην τελευταία πενταετία έχουμε πάρει ένα πρόγραμμα ΕΦΑ το οποίο φέτος ολοκληρώθηκε, που βγάλαμε όλους τους προϋποθέσεις για την ποιότητα της ασφάλειας, την ασφάλεια και την βιοεπαγρύπνηση. Πολλές διαδικασίες για όλη τη μεταμοσχευτική αλυσίδα, πολλά πρωτόκολλα. Και επίσης, για πρώτη φορά, εισακούστηκε αυτό που έχουν εφαρμόσει και τα υπόλοιπα κράτη της Ευρώπης, ο ρόλος του τοπικού συνεργαστή μεταμοσχέσεων. Ποιος είναι αυτό? Είναι ένας γιατρός, ένας νοσηλευτής που αναλαμβάνει όλη αυτή την διαδικασία. Δηλαδή, την αναλαμβάνει καταρχήν να αναγνωρίσει ότι κάποιος ασθενής μπορεί να είναι επιδημητικός κώδης, να παρακολουθεί όλη την πορεία του, τις εξετάσεις του, να μιλήσει στους συγγενείς και να διεκπαιρεώσει όλη την διαδικασία που σας περιέγραψα εγώ και θα σας περιγράψει στενέστερα του κ. Παναγίου. Βάσει αυτού το έχουμε δει σε όλες τις χώρες που έχει εφαρμοστεί ο ρόλος του τοπικού συνεργαστή, γιατί η αύξηση των μεταμοσχεύσεων ήταν πολύ μεγάλη. Έτσι, στη συνεργασία με το Ίδρυμα ΟΝΑΣΗ, προσλήφθηκαν 7 γιατροί και νοσηλευτές το 2022 από τον ΕΟ με χορηγία του Ιδρύματος ΟΝΑΣΗ. Τοποθετήθηκαν σε 10 μεγάλα νοσοκομεία στη χώρα. Και πραγματικά έδειξαν ότι τα νούμερα πραγματικά από αυτές τις μονάδες που μπήκαν από αυτά τα νοσοκομεία ήταν πάρα πολύ ικανοποιητικά. Μετά έχουμε το εκπαιδευτικό πρόγραμμα μας, το Ζωντανούλιδες, που είμαστε πάρα πολύ περήφανοι γι' αυτό. Έχει αποτέλεσμα που ξεκίνησε πέρυσι, που το έχουν παρακολουθήσει γύρω στους 12.000 μαθητές και πάνω από 1.000 εκπαιδευτικοί.
Είναι ένα φανταστικό πρόγραμμα που μιλάει για τα όργανα του ανθρώπινου σώματος που απευθύνεται σε παιδιά δημοτικού και μέσα από την αναγνώριση των οργάνων και αυτής της ωραίας φανταστικής παρεούλης των οργανών μιλάμε και για την ωραία οργάνων και για την μεταμόσχευση και το πόσο σημαντική είναι για την ζωή των ανθρώπων. Στη συνέχεια έχουμε τα Organ Meetings, που είναι το αντίστοιχο εκπαιδευτικό μας πρόγραμμα για πώς είναι οι οργανίδες, αλλά μιλάμε πλέον για τις ενήλικες, που απευθύνεται κυρίως σε εταιρείες και σε οργανισμούς ή συλλόγους που θέλουν να ενημερωθούν με την ωραία οργάνων, να σπάσουν λίγο αυτά τα δεσμά για τους μύθους που κυκλοφορούν. Και επίσης είναι ένα πολύ πετυχημένο πρόγραμμα, γιατί μόνο πέρυσι το παρακολούθησαν περίπου γύρω στα 200 άτομα στις τρεις παρουσιάσεις που υπήρχαν. Είναι διαδικτυακά προγράμματα και το οργανίζει και οι οργανώνητες είναι διαδικτυακοί. Και το επόμενο εκπαιδευτικό μας πρόγραμμα, το οποίο ακόμα δεν έχει ξεκινήσει, αλλά θα δοθεί μέσα στο 2024, είναι το επόμενο πρόγραμμα, είναι μια βασική εκπαίδευση με πιστοποίηση που θα αφορά το ηλεκτρονοσηλευτικό προσωπικό των ΜΕΤ αλλά και γενικότερα το προσωπικό των νοσοκομείων, διοικητικό και όσο θέλουν να ασχοληθούν για να πάρουν τη συγκεκριμένη πιστοποίηση. Θα είναι βίντεο, μαθηματικές ενότητες και στο τέλος της παρακολούθησης όλου αυτού θα υπάρχει και μια σχετική πιστοποίηση που κάποιος θα έχει παρακολουθήσει. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την υπομονή και την προσοχή σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση, κύριε Πρόεδρε του Ειδικού Συμβουλίου, κύριε Δήμαρχε. Η τιμή είναι δική μου που βρίσκομαι σε αυτό το βήμα. Για αυτό το θέμα, το οποίο οι συνεργάτες μου και εγώ εδώ και πολλά χρόνια έχουμε κάνει ένα πολύ μεγάλο αγώνα και μια πολύ μεγάλη προσπάθεια να προχωρήσει αυτό το πρόγραμμα, να προχωρήσει αυτή η διαδικασία της δωρεάς οργάνων του ιατρικού σχέσεων. Θα είναι λίγο συναισθηματικά φωτισμένη η διάθεση. Θα το δείτε λίγο στο τέλος και θα τα πούμε στην πορεία. Λοιπόν, ας κάνουμε ένα ταξίδι στον χώρο των μεταμοσχεύσεων, το παρελθόν, το παρόν και το μέλλον, ξεκινώντας με μια μικρή ιστορική αναδρομή, διότι η ιδέα της μεταμόσχευσης ξεκίνησε 3.000 χρόνια πριν, έτσι και πού αλλού, από την αρχαία Ελλάδα, όταν οι πρόγονοί μας ονειρεύτηκαν και έφτιαξαν διάφορα έργα, τα οποία χρησιμοποιούν όλα τα μεγάλα μουσεία του κόσμου, με την μυμπατική αναγέννηση και με την προμηθέα δεσμότη. Και βέβαια όλα αυτά ξεκίνησαν από την διαδικασία, μάλλον από την δυνατότητα να γίνουν οι πρώτες αγκιακές αναστομώσεις που έγιναν από τον κύριο που βλέπετε εδώ πέρα, τον κύριο Καράτη, το 1901. Βέβαια τότε υπήρχαν και δημοσιογράφοι, οι οποίοι κάπως αλλήλωναν τα πράγματα, όπως και τώρα δηλαδή, έτσι, με κάτι τέτοιες αναφορές. Αλλά τέλος πάντων το περνάμε και αυτό. Η πρώτη μεταμόσχευση νεφρού έγινε στο Παρίσι το 1952, καθηγητής οικονόμου. Ήταν μια μεταμόσχευση από μάνα σε γιο, που λειτουργήσε βέβαια το μόσχευμα 21 μέρες, διότι τότε δεν υπήρχε δυνατότητα της άνωσης καταστολής. Και μετά το μόσχευμα απορρίφθηκε. Αυτή είναι μια πυελογραφία ενός νεφρού, που έχει μπει στο δεξιό λαβόνιο βόθο, και η πυελογραφία και ο αυτό λειτουργήσε έστω και για λίγο. Ο κύριος που βλέπετε εδώ πέρα είναι αυτός που έκανε την πρώτη μεταμόσχευση ύπατος το 1963 και ο κύριος εδώ, ο κύριος Μπάρνατ, γνωστός, αν και εδώ πέρα λέγονται διάφορα για κάποιον άλλο γιατρό, ο οποίος είχε άλλο χρώμα, ο οποίος βοηθούσε κτλ. Όποιος θέλει μπορεί να το ψάξει να βρει, να δούμε τις παρούσες. Πάντως,
Ο κ. Μπάλαντ έχει θεωρηθεί ο πρώτος ο οποίος έκανε την πρώτη μεταμόσχευση της καρδιάς. Η διαδικασία των μεταμοσχεύσεων και ό,τι έχει να κάνει με μεταμοσχεύσεις είναι να στηρίζεται σε αυτό. Αν δεν υπάρχει δότης, δεν υπάρχει μεταμόσχευση. Οπότε πρέπει να ξεχωρίσουμε πριν συνεχίσουμε τη διάλεξη τι σημαίνει δότης και τι σημαίνει δωρητής, ποια είναι η διαφορά. Δωρητής οργάνων είναι ο ενήλικας πολίτης, ο οποίος δηλώνει στη ζωή ότι μετά το θάνατό του θα ήθελε να βοηθήσει ασθενείς συνανθρώπους του προσφέροντας τα όργανα του προς μεταμόσχευση. Ο δωρητής οργάνων κατέχει μια κάρτα δωρητή, όπως είχε αυτή η δική μου που ανέβασα, για να τη διεξοχή αυτή την παίρνουμε αφού πρώτα βγούμε στο Μητρό και γίνουμε δωρητές οργάνων. Ενώ ο δότης οργάνων είναι ο εκλοιπών, ο εγώ δηλαδή, όταν θα διαβώ με συγκεκριμένο τρόπο, από τον οποίο αφαιρείται τουλάχιστον ένα όργανο προς μεταμόσχευση ή εν ζωή ο πολίτης, όπως μας είπε η κυρία Τζόκα, η οποία δίνει το ένα όργανο του ιστό για μεταμόσχευση, συγκινεί του με βάση όλα αυτά τα οποία ανέφερε η κυρία Τζόκα. Δεν είναι κάτι εύκολο. Εννοώ ότι είναι διαδικασίες οι οποίες πρέπει να ακολουθούνται και είναι αυστηρές και έτσι πρέπει, γιατί διαφορετικά γίνεται η πληρωματοποίηση. Καταλαβαίνετε τι εννοώ. Λοιπόν, και φτάνουμε βέβαια να συζητήσουμε για τον θάνατο, διότι αυτό παίζει σημαντικό ρόλο στο αν θα γίνει μεταμόσχευση ή όχι. Είναι στιγμαίο συμβάν ή είναι μια διεργασία, θεωρεί ότι είναι ο θάνατος. Είναι στιγμαίο ή μια διεργασία. Είναι διεργασία. Στιγμαίο είναι το σημείο μηδέν, το σημείο δηλαδή που σταματάει η ζωή, επέρχεται ο θάνατος και από εκεί και πέρα συνεχίζει η αποσύνθεση του σώματος. Είναι μια διεργασία. Είναι εξελικτική διεργασία, όχι στιγμαίο φαινόμενο. Η διάγνωση του αφορά το σημείο χωρίς επιστροφή και όχι την περαίωση του βιολογικού φαινομένου, το οποίο μπορεί να περάσει και να διαρκέσει αρκετό χρονικό διάστημα, μήνες ή και χρόνο. Βέβαια, τα διαγνωστικά κριτήρια είναι εκείνα τα οποία διαφέρουν και εμφανίζουν μια διαχρονική έτσι, μεταβολή. Όπως, ας πούμε, στην αρχαιότητα ήταν πριν την ανακάλυψη των καρδιακών ήχων, ήταν η ακινησία, η έλλειψη αντίδραση, απουσία θόλου κατόπιν κτλ. Μετά βρέθηκαν το καρδιογράφος, μετά η ανακάλυψη των καρδιακών τόνων, η εφαρμογή καρδιογράφου. Παρ' όλα αυτά όμως υπήρχε μια κάποια επισφαλής διάγνωση του θανάτου εκείνης της εποχής βέβαια. Και φτάνουμε στο σημαντικό, το οποίο έχει απόλυτη σχέση με τη διαδικασία μεταμοσχεύσεων νέων, στον εγκεφαλικό θάνατο. Όταν λέμε τώρα εγκεφαλικό θάνατο, θεωρείτε ότι είναι κάτι άλλο διαφορετικό από το θάνατο? Είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Όταν πούμε ότι ένας άνθρωπος είναι εγκεφαλικά νευρός, είναι σαν να πούμε ότι έχει πεθάνει. Το γεγονός ότι διαχωρίζεται είναι επειδή ο εγκεφαλικός θάνατος μπαίνει με νευρολογικά κριτήρια και όχι με τα κριτήρια. Και όχι με άλλα κριτήρια, με καρδιακή συμπλήρωση. Γιατί μπορεί κανείς να αμφισβητήσει εδώ πέρα ότι υπάρχει εγκεφαλικό, ότι είναι νεκρά, έτσι και εδώ από την κοινοτήρια. Αυτό δεν υπάρχει καμία αμφιβολία. Όταν λέμε εγκεφαλικό θάνατο, ουσιαστικά λέμε δύο πράγματα, είναι θάνατος. Και πάμε τώρα να δούμε τι πρέπει να γνωρίζουμε για να ξεχωρίζουμε αυτές τις καταστάσεις. Πώς γίνεται η διάγνωσή του, όταν κάποιος είναι εγκεφαλικά νεκρός, πώς γίνεται τα όργανα του να συνεχίζουν να λειτουργούν. Και το πιο σημαντικό από όλα ποια είναι η διαφορά μεταξύ εγκεφαλικού θανάτου και της φυτικής κατάστασης που λέμε, έτσι. Και αν υπάρχει βέβαια περιθώριο θανάτου, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό και αυτό. Και πάμε και σιγά σιγά για τις απαντήσεις. Τι είναι εγκεφαλικός θάνατος? Είναι η ολοκληρωτική μη αναστρέψιμη καταστροφή του εγκεφαλικού στελέχους. Αυτή την περιοχή. Αυτό είναι το εγκεφαλικό στέλεχος. Που αδυνατεί, έτσι ώστε ο οργανισμός αδυνατεί πλέον να διατηρήσει την αναπνοή του και την καρδιακή του λειτουργία. Τι συμβαίνει κατά τη διάρκεια του εγκεφαλικού θανάτου? Τα κέντρα ελέγχου των ζωτικών λειτουργιών, καθώς και οι απότερες ψυχικές και γνωσιακές λειτουργίες, εξαρτώνται και ρυθμίζονται από το εγκεφαλικό στέλεχος. Εάν δεν υπάρχει εγκεφαλικό στέλεχος, δεν υπάρχει δυνατότητα επιστροφής. Είναι το σημείο 0 το οποίο λέμε. Ο εγκεφαλικός θάνατος ακολουθείται μετά από το σωματικό θάνατο, μιας και δηλαδή την πάυση της λειτουργίας όλων των οργάνων του σώματος μέσα σε λίγες ώρες. Ο σωματικός θάνατος μπορεί να καθυστερήσει για λίγο χρονικό διάστημα εάν αυτός ο άρρωστος συνεχίζει να υποστηρίζεται στη μονάδα εντατικής θεραπείας και υποστηρίζονται όλες οι άλλες του λειτουργίες. Και βέβαια ο εγκεφαλικός θάνατος πιστοποιείται με ειδικές κλινικές δοκιμασίες που γίνονται και με αποκλειστικές μεθόδους και δεν υπάρχει καμία περίπτωση να πεις ότι ένας άνθρωπος είναι εγκεφαλικά νεκρός και αυτό το πράγμα να είναι λάθος. Και αυτό γιατί η διαφορά με την χρόνια φυσική κατάσταση, που λέμε φυτική κατάσταση, ο άνθρωπος είναι φυτό,
Στη χρόνια φυγή κατάσταση ο εγκέφαλος έχει υποστεί βέβαια σημαντική βλάβη, αλλά στο φιλίο όχι στο στέλεχος του εγκεφάλου. Αυτή είναι η πιο σημαντική διαφορά και είναι πολύ εύκολα αναγνωρίσιμη και να τη διαχωρίσεις. Οι δύο καταστάσεις είναι απόλυτα διακριτές μεταξύ τους. Και κοιτάξτε μία τις τρεις εικόνες αυτές. Αυτός είναι ένας φυσιολογικός εγκέφαλος, αυτή είναι μία φυτική κατάσταση και αυτός είναι ένα εγκεφαλικό θάνατος. Βλέπετε, δεν υπάρχει καμία περίπτωση αιμάτωση του εγκεφάλου. Λοιπόν, οπότε αξίζει να θυμόμαστε ότι τα όργανα από πολλούς δυνητικούς δότες δεν αξιοποιούνται επειδή δεν είχαν συζητηθεί ποτέ στη ζωή με την οικογένειά τους. Αυτό το έχουμε ζήσει. Το έχουμε ζήσει στη μονάδα δυτικής θεραπείας στη δικιά μου, που υπήρχε μια οικογένεια. Υπήρξε ένας δικός τους άνθρωπος συγγενής, ο οποίος ήταν να γίνει δότης, και η κουβέντα που έγινε με τους συγγενείς του, με τη σύζυγο κτλ. Ήταν ότι αυτός ο άνθρωπος ήταν τόσο δοτικός, ήθελε να βοηθάει τον κόσμο, ήθελε να πρέπει. Θα μπορούσε να δώσει το όργανο, δεν μου το είπε όμως ποτέ. Και δεν μπορώ εγώ γιατρέ μου να πάρω τέτοια απόφαση για αυτόν τον άνθρωπο, να το σκοτώσω. Γιατί έχει αυτή την έννοια, ότι θεωρεί ο έργος ότι άμα δώσω το όργανο, σκοτώνω τον άνθρωπό μου. Δεν είναι έτσι, ίσα ίσα. Συνεχίζω να δίνω ζωή στον άνθρωπό μου με κάποιο τρόπο. Λοιπόν, το πιο σημαντικό είναι αυτό το οποίο τον έφυγε η κυρία Τσόκα, ότι η πιθανότητα να χρειαστούμε, έχει σχέση και με το βίντεο το οποίο παρακολουθήσαμε στην αρχή, η πιθανότητα να χρειαστούμε εμείς οι ίδιοι κάποια στιγμή τη ζωή μας σε ένα μόσχημα είναι πολύ μεγαλύτερη από την πιθανότητα να γίνουμε εμείς οι ίδιοι δωρητές οργάνων. Άρα είναι ένα θέμα το οποίο μας αφορά όλους ανεξαίρετος. Να δούμε λίγο δύο κουβέντες, θα σας πω εμείς κουράσω, γιατί είπε αρκετά η κυρία Τζόκα και πολύ σημαντικά για τις μεταμοσχεύσεις στη χώρα. Τα ανέφερε και πιο πριν. Εγώ θα σταθώ εγώ σπιτάλος μόνο. 180 μεταμοσχεύσεις εδώ μόνο, ότι θεωρείτε ότι είναι. Μάλλον τώρα σας έχει προειδοποιήσει η κυρία Τζόκα ότι, ότι είμαστε καλά, δεν είμαστε όχι καθόλου καλά. Εντάξει. Κοιτάξτε τώρα έναν πίνακα από θανατηφόρα τροχιά και δόντες, όχι από παθολογικές αιτίες κεφαλικό θάνατο. Κοιτάξτε στην Ελλάδα νεκροί 113, οι δότες ένα εκατομμύριο 2,7. 79 στην Ισπανία 35,7 δότες ένα εκατομμύριο. Τρομερά μεγάλη. Βέβαια, κοιτάξτε τι γίνεται, γιατί γίνεται αυτό το πράγμα. Το τροχαίο, γενικά το ατύχημα, είναι κάτι το οποίο είναι στιγμιαίο, τραγικό. Υπάρχουν πολλοί άχνα, μην ήταν εκείνο, άχνα, μην ήταν τ' άλλο, και είναι πολύ δύσκολο άλλο να το συνειδητοποιήσει ότι συμβαίνει. Ενώ η πάθηση, η παθολογική αρρώστια είναι λίγο διαφορετικά. Σου δίνει το χρόνο να το σκεφτείς, να το συνειδητοποιήσεις και ίσως να πράξεις διαφορετικά. Εδώ είναι η πιθανή, η αναφυστέρητα στην κεφαλική θάνατη, και εδώ και το σχεδιάγραμμα εδώ πέρα δείχνει, η καμπύλη αυτή δείχνει ποιοι είναι εξουπληθέντες δότες στην Ελλάδα, δεν είναι καλά τα πράγματα. Υπάρχει μια σημαντική βελτίωση από την πανδημία και μετά. Αυτό εδώ είναι μόνο για το πρώτο τρίμηνο. Νομίζω ότι θα πάμε καλύτερα, ότι πάμε καλύτερα. Κάτι τέτοιες εκδηλώσεις είναι αυτές, οι οποίες πιστεύω ότι βοηθάνε πάρα πολύ. Να σας πω τώρα να ευλογήσουμε και λίγο και τα γένεια δικά μας, τη μονάδα δικής θεραπείας. Ποια είναι η προσφορά μας. Ξεκινήσαμε η πρώτη φορά. Έγινε το 2006. Σε σύλληψη με πνευματικά, ήμουν εγώ τότε που πήγα διευθυντής πρώτη φορά εκεί. Έτσι το λέω, είναι το μοναδικό εγωιστικό έτσι που αναφέρω. Έχουμε 28 περιπτώσεις καταφέραμε να πάρουμε και έχουμε κάνει λήψη πάνω από 40 όργανα από το νοσοκομείο της Άρτας. Είμαστε χαρούμενοι. Περήφανοι είμαστε. Ναι, χαρούμενοι δεν είμαστε. Και γιατί δεν είμαστε χαρούμενοι? Διότι θα μπορούσαμε να έχουμε τα διπλάσια περιστατικά. Έχουμε δηλαδή, αν ήταν 28 περιπτώσεις που καταφέραμε να πάρουμε, ήταν άλλες 20 περιπτώσεις που υπήρχαν, ήταν εγκεφαλικά νεκροί, άρρωστοι, δεν μπορούσαμε να πάρουμε το όργανο. Και θα σας πω παρακάτω τρεις περιπτώσεις που δεν μπορούσαμε να πάρουμε το όργανο, και από εκεί μπορούμε να βγάλουμε και ένα συμπέρασμα τι μπορούμε να κάνουμε για να βοηθούμε περισσότερο σε αυτό το τομέα. Η πρώτη περίπτωση ήταν ένας δότης οργάνου, νέο παιδί σχετικά, νέος γύρω στα 30, είχε προχωρήσει κανονικά άλλη διαδικασία, είχαν συμφωνήσει συγγενείς. Και κάποια στιγμή, ας πούμε, στο γραφείο, μπουκάρει ένας τύπος, και συνειδητά το λέω έτσι, αυτή την έννοια, να ακούγεται άσχημο. Μπουκάρει ένας τύπος, γιατί έτσι μπήκε. Και μου λέει, να σου πω, γιατρέ, αυτό το ένα στο νεφρός θα πάει εκεί. Λέω, αυτό δεν μπορεί να γίνει. Η διαδικασία είναι πάρα πολύ αυστηρή. Ακολουθείται από τον νόμο, έχει σχέση με το μητρό, έχει με πάρα πολλά. Δηλαδή, αυτό το πράγμα δεν μπορεί να γίνει. Μου λέει, τότε δεν παίρνει τίποτα. Ακριβώς είναι η έκφραση, ήταν πολύ άσχημη. Και τελικά δεν πήραμε τίποτα. Έτσι, δεν συμφώνησαν, έπεισε τους συγγενείς και τους άλλους συγγενείς δηλαδή, και απέσυραν όλη τη συνέγγιση την οποία είχαν και δεν έγινε μεταμόσχευση. Ήταν ένα το πρώτο το οποίο χάσαμε. Σαν συμπέρασμα από αυτό, δηλαδή έβγαλε ότι μάλλον πρέπει να χρειαστεί αλλαγή νοοτροπίας. Δεν είναι εύκολο. Θέλει πάρα πολύ χρόνο, θέλει πάρα πολύ προσπάθεια, αλλά θέλει και αλλαγή νοοτροπίας. Ίσως και αλλαγή γενιών. Έτσι, να φύγουν κάτι τέτοιο που μπουκάρουν έτσι, τέλος πάντων.
Η δεύτερη περίπτωση ακόμα χειρότερη. 17 χρόνια το Παλικαράκι, από τροχαίο ατύχημα, είχα κάνει πολύ μεγάλη προσπάθεια με τον πατέρα του. Ο Κακομοίρης ήταν ένας απλός εργάτης. Θέλω να πω ότι δεν είχε κάποια επιπλέον μόρφωση σε τέτοια θέματα. Έκανα μεγάλη προσπάθεια και εγώ και οι συνεργάτες μου να τον πείσουμε. Τον πείθουμε τον άνθρωπο. Τελικά, ναι, θα δώσω το όργανο του παιδιού μου. Λέει καρδιά, να πάρουμε καρδιά, να πάρουμε το ύπαρ, νεφρούς. Ευχαριστημένος, ξέρω εγώ, έφυγε εκεί με Αναστογιάννα, έφυγε στον δρόμο και πάει το τηλέφωνο. Λέει, έλα, λέει πίσω, λέει, γιατί ο πατέρας είχε αποσύρει την υπογραφή. Δεν θέλει να υπογράψει, δεν δέχεται τη μεταμόρφωση. Γυρνάω πίσω. Τι είχε συμβεί, φανταστείτε τότε τι είχε συμβεί. Στο ΣΟΗ υπήρξε μία γιατρός, ειδικευόμενη, η οποία πήγε εκεί στον πατέρα του, λέει, τι είναι αυτά που κάνεις, λέει, η οποία θα πεθαίνει τελευταία. Και το έκανε γιατρός. Πριν να σας πω ότι μόνο μπουνιές δεν παίξαμε, ήταν γυναίκα γι' αυτό, διαφορετικά θα τα είχαμε παίξει. Θεώρησα, ας πούμε, ότι εγώ σε κάποια φάση θεώρησα ότι εγώ, ας πούμε, και είμαι εγκληματίας, εγκληματώ. Δηλαδή, ο άνθρωπος, ξέρω εγώ, θα μπορούσε να ζει το παιδί και εγώ πείθω τον πατέρα να πάρω το όργανά του, κάπως έτσι έγινε αυτή η κουβέντα. Τόσο πάντων, ούτε εκεί πέρα μπόρεσε να λειτουργήσει αυτή η μεταμόσχευση. Και εδώ έχει να κάνει φέρμα με το θέμα με την ενημέρωση. Ενημέρωση που ακόμα και στον χώρο των ιατρικών. Που υποτίθεται εμείς είμαστε αυτοί οι οποίοι θα πείσουμε τον άλλον ότι πρέπει να γίνει αυτό το πράγμα, όταν μέσα στον χώρο του δικό μας υπάρχουν συνάδελφοι οι οποίοι βλέπουν και δυστυχώς υπάρχουν και άλλοι πολλοί που έχουν μια τελείως διαφορετική αντίληψη. Λάθος βέβαια. Η τρίτη περίπτωση αφορά και τον σεβασμό του που είναι εδώ πέρα. Ήταν μια ηλικιωμένη κυρία, η οποία σε γενικό της πρόσωπο ήταν ο γιος της, και αυτός είχε μια ηλικία βέβαια πάνω από 50. Πείθεται να δωρήσει το όργανο του παιδιού και μου κάνει μια ερώτηση στην οποία δεν μπόρεσα να απαντήσω. Ειλικρινά δεν δυσκολεύτηκα να απαντήσω. Όταν μου λέει γιατρέ μου στην ανάσταση των νεκρών, πώς θα αναστηθεί ο άνθρωπός μου χωρίς τα όργανα του. Δεν μπόρεσα να απαντήσω. Βέβαια το είπα ότι η ανάσταση έχει να κάνει περισσότερο και με την ψυχή, η οποία δεν έχει καρδιές και τέτοια. Τέλος πάντων τα πάρωσα λίγο, δεν μπόρεσα να απαντήσω. Εκεί όμως είναι, πιστεύω, πολύ σημαντικός και ο ρόλος της Εκκλησίας. Έχω χρόνια που το λέω αυτό και πιστεύω ακράδαντα ότι όταν τελειώνει από τον άγγονα, καλά το είπα, από εκεί που μιλάνε, δεν είμαι και πολύ, ναι. Αν κλείναν, ας πούμε, κάθε κήρυγμα με την σύσταση και μην ξεχάσετε ή σκεφτείτε ότι είναι καλό να πάτε να γίνετε δωρητές οργάνων, νομίζω θα είμαστε πολύ πιο ψηλά και από την Πορτογαλία και από την Ισπανία. Αυτή είναι μια προσωπική μου άποψη, δεν ξέρω. Αν θέλετε μπορείτε να πείτε και τη δική σας, άμα συμφωνείτε ή όχι. Λοιπόν, γιατί η Ελληνική Ορθόδοξη Εκκλησία βασικά δεν είναι αντίθετη, ίσα-ίσα. Η δωρεά οργάνων από κεφαλικούς νεκρούς είναι ανακοίνωση της δικής μας Εκκλησίας, καθώς και η νυφάλια και η συνειδητή απόφαση υγιούς ανθρώπου όπως προσφέρει κάποιο όργανο του εισπάσχοντας συνάνθρωπων ως πράξεις φιλαλληλίας και αγάπης είναι σύμφωνη με τη διδασκαλία και το φρόνημα της Εκκλησίας μας. Και βέβαια και άλλες θρησκείες δεν είναι αρνητικές ούτε στον Ιουδαϊσμό ούτε στο Ισλάμ, μόνο στον Βουδισμό ούτε λόγος να γίνεται για μετομοσχέση από νεκροδότη. Έτσι ενημερωτικά. Μία νέα εποχή για τις μεταμοσχέσεις γίνεται με την παρέμβαση με δύο βασικούς πυλώνες. Αυτά τα είπε η κυρία Τζόγκα, δεν θα σας ταλαιπωρήσω με αυτά. Είναι διάφορες μελέτες που έχουν εκπονηθεί με διάφορους επιστήμονες για το πώς θα προχωρήσει η δωρεά οργάνων. Με την ισορροπήση του Εθνικού Οργανισμού Μεταμοσχέσεων, με συντονιστές, αυτά που είπε η κυρία Τζόγκα, μεταμοσχέσεων σε κάθε νοσοκομείο κτλ. Θα τα παρακάμψω. Να σας πω λίγο ποια είναι η διαδικασία της μεταμόσχευσης, διότι το πιο σημαντικό είναι αυτό εδώ. Κανένας δωρητής οργάνων δεν κινδυνεύει. Είναι τόσο πολύπλοκες οι διαδικασίες και για να πετύχει μια μεταμόσχευση εμπλέκονται τόσοι εξειδικευμένοι επαγγελματίες που αποκλείεται μια μεταμόσχευση οργάνων να γίνει είτε κρυφά είτε παράνομα. Διάφορα τα οποία ακούμε και βλέπουμε στα κανάλια είναι γιατί είναι σειρές. Γιατί πρέπει να δεν γίνονται αυτά στην πράξη. Είναι αδύνατο να γίνει αυτό το πράγμα. Οπότε δεν κινδυνεύει κανένας δωρητής οργάνων να υποστεί είτε οτιδήποτε, έτσι, για να παρθούν τα όργανα του. Και αυτή είναι μια διαδικασία, η οποία, αυτό θα να σας δείξω, δηλαδή, ποια είναι η διαδικασία, ώστε να γίνει μια μεταμόσχευση. Κοιτάξτε
τι χρειάζεται να γίνει. Μην κάθομαι να τα διαβάσουμε όλα αυτά, είναι πάρα πολλά. Να σας πω μόνο ότι εμείς που έχουμε εμπλακεί τόσες φορές σε αυτή τη διαδικασία, είναι ένας γιατρός για δύο μέρες τουλάχιστον, συνήθως από μία μέχρι τρεις μέρες, που ασχολείται μόνο με αυτό το θέμα. Να μιλήσει, να επικοινωνήσει, να στείλει εργαστηριακά, να πάρει καινούργια εργαστηριακά, να τα ξαναστείλει, να πάρει απόδειξη, να πάρει απάντηση, να φύγουν, να φύγουν από το κτέλ της Σάρτας, να στείλουμε τα αίματα να πάνε στη Θεσσαλονίκη, να δούμε ποιοι είναι οι συμβατοί, να μας έρθει το αποτέλεσμα κτλ. Και να συνοηθούμε και με όλους τους γιατρούς. Γιατί θα έρθουν. Αν είναι να πάρουμε, ας πούμε, καρδιά, θα θέλουν να το ονάσουν. Αν είναι να ληφθεί ύπαρ, θα θέλουν από το Ιπποκράτη Θεσσαλονίκη. Αν είναι να ληφθεί νεφρός, έρχονται από τα Γιάννενα. Και αν δεν ταιριάζει τα Γιάννενα, από τα Γιάννενα το στέλνουν είτε στην Πάτρα είτε πουθενά αλλού. Είναι πολύ δύσκολη διαδικασία και χρονοβόρα. Λοιπόν, και τώρα υποτίθεται ότι εγώ σας έπεισα ότι ξέρετε αξίζει τον κόπο να γίνει και εγώ θέλω να γίνω ιδρυτής οργάνωση. Τι πρέπει να κάνω, πώς γίνεται, είναι πάρα πολύ εύκολο. Μπαίνουμε στην ιστοσελίδα του Εθνικού Οργανισμού Μεταμοσχέσεων. Η πρώτη η εικόνα είναι αυτή. Θα βγει αυτή η σελίδα όπου λέει να εγγραφώ, θέλω να εγγραφώ στο Μητρό Δωρητών. Η επόμενη σελίδα, μόλις κάνουμε κλικ εδώ, επιθυμώ να γίνω δωρητής οργάνων και ιστών. Κλικ, θα μπεις μέσα στην εφαρμογή με τους κωδικούς του τάξης NET. Εδώ μπήκα εγώ, έκανα μία επιβεβαίωση και κάνω μία δήλωση δωρεάς οργάνων και ιστών θέλω. Θα συμπληρώσουμε όλα αυτά τα εδώ πέρα, όνομα, υπόνυμο, όνομα κτλ. Κτλ. Θα κάνουμε ένα επιβεβαίωση και από εκεί πέρα περιμένω να μας έρθει η κάρτα που σας έδειξα πιο πριν. Λοιπόν, και πάνω λίγο τώρα, δεν ξέρω συναισθηματικά αν επηρεαστεί κάτι καθόλου, μάλλον όχι, αλλά τώρα θα επηρεαστείτε και εσείς και εγώ. Μάρτιος του 2022 έγινε μία από τις 28 λήψεις που είχαμε κάνει στη μονάδα μας. Τον Απρίλιο τώρα, συγκεκριμένα στις 6 Απριλίου του 2022, το Μάρτιο έγινε η λήψη, τον Απρίλιο, λαμβάνω αυτό το mail στον υπολογιστή μου. Μην σας το διαβάσω, είναι πολύ μεγάλο, ήταν με μια κυρία λέγεται Τσαουσίδου Εύα, η οποία ήταν στη Βοστόνη. Βλέπει εκεί η γυναίκα, είναι σε ένα. Είναι μεγάλη μου τιμή και σας γράφω αυτό το μήνυμα με τρεμάμενα χέρια, ονομάζομαι κτλ. Κτλ. Χωρίς να θέλω να σπάσω κάποιο τοπικό πρωτόκολλο, θα σας πω ότι παρακολούθησα την συνέντευξή σας σε κάποιο τοπικό κανάλι της Σάρτας, γιατί κάναμε διάφορες έτσι δηλώσεις για το θέμα αυτό. Την περασμένη Παρασκευή ο πατέρας μου έλαβε ένα μόσχευμα νεφρού στη Θεσσαλονίκη. Αυτή ήταν και η αιτία δηλαδή που η γυναίκα έψαξε να με βρει, γιατί εμείς ήμασταν αυτοί που το πήραμε. Σας το δείχνω το πράγμα γιατί μας συγκίνησε πάρα πολύ, τους συνεργάτες και εμένα πάρα πολύ αυτή ειδικά. Τα λόγια δεν είναι αρκετά να εκφράσω τα συναισθήματά μου των τελευταίων ημερών. Έφυγα από την Ελλάδα σε ηλικία 21 ετών πριν 12 χρόνια με μοναδικά εφόδια την αγάπη για την έρευνα και τις υποτροφίες που μου δόθηκαν από το εξωτερικό. Είχα χάσει την ελπίδα μου για το μέλλον της χώρας μας και παρόλη την αγάπη που έχω ειδικά για τα παιδιά, ένιωθα πως δεν είχα κάτι για το οποίο μπορώ να είμαι περήφανη όσον αφορά την Ελλάδα. Εσείς και το έργο σας είστε ο λόγος που ένιωσα ελπίδα για πρώτη φορά και που επιφάνηκε την Ελλάδα. Έχουν υγεία σε εσάς και την οικογένειά σας κτλ. Εντάξει, εμένα τουλάχιστον με έχει συγκλονίσει. Και πάμε λίγο παρακάτω. Αυτό ήταν το mail το οποίο είχε έρθει. Απαντήσαμε τη γυναίκα. Αυτή η φωτογραφία είναι πριν από ένα μήνα. Ήρθε ένας κύριος εδώ πέρα, πήρε τηλέφωνο. Πρέπει να πάει ένα τηλέφωνο, μου λέει. Και να θέλω, ήθελα να σας βρω. Θέλω να σου σφίξω το χέρι. Λέω, είμαι στα Γιάννα, δεν είμαι στην Άταλη. Θα έρθω εγώ, λέει, στα Γιάννα. Ελάτε, λέω, κτλ. Να μην τα πολυλογώ. Ο κύριος αυτός ήταν ο πατέρας της κυρίας πριν που έστειλε το mail, της κυρίας Εύας Τσαουσίδη, είναι ο κύριος Γιώργος Τσαουσίδης, ο οποίος ήρθε και βέβαια ήταν συγκινητική πολύ στιγμή. Ο κύριος Τσαουσίδης όμως είχε τη θέληση, τη χαρά να έρθει εδώ πέρα, διότι εκεί που βρεθήκαμε, του λέω: ξέρετε, σε 15 μέρες έχω μια ομιλία στην Παρενιχιά για αυτό το θέμα. Μου λέει: θα έρθω κι εγώ, και είναι εδώ. Αγαπητέ Γιώργο. Έτσι, θα ήθελα να πει δύο κουβέντες. Έτσι, από τη μεριά τη δικιά του. Είναι σημαντικό. Συγγνώμη, θέλω να σου βοηθήσω. Γεια σας. Και οι προλαλήσαντες χαιρέτησαν τις τοπικές ηγεσίες, δημάρχους, την Εκκλησία, του στρατό. Εγώ θέλω να χαιρετήσω όλους αυτούς που είναι εδώ σήμερα, πάνω απ' όλα όμως τον φίλο μου. Πώς γίνεται να είναι φίλος? Είναι φίλος
με μια πολύ γενναία πράξη. Έπεισε ανθρώπους μέσα στο πόλο τους να δωρήσουν όργανα. Ένα σύνθημα που με είχε συγκλονίσει ήταν αυτό που είχε πει, γραπτό ήταν γραμμένο, ότι ο Παράδεισος δεν έχει ανάγκη από όργανα. Αυτό είναι το ζητούμενο, να μάθουμε ότι ο άνθρωπος ζει με τη σαρκική του ζωή όπως ζει και μετά αλλάζει μορφή. Ας μην δώσουμε συνέχεια. Έπρεπε όμως να το γνωρίσω. Κάποιοι ψάχνουν αρχαίους τάφους. Εγώ βρήκα το τάφο της Δόντριας και ένιωσα πολύ πολύ μεγάλη υποχρέωση να πάω από ένα μεγάλο ευχαριστώ. Λέω ευχαριστώ και στους οικείους της που είπαν το μεγάλο ναι στο φίλο μου τον Χρήστο. Χωρίς αυτό δεν θα γινόταν τίποτε. Είμαι πολύ χαρούμενος που είμαι εδώ, αλλά η μισή μου καρδιά είναι πίσω. Είναι στους χώρους αιμοκάθαρσης. Άφησα πίσω νέα παιδιά, εγώ ήμουν ο τυχερός και η εξαίρεση. Νέα παιδιά με όνειρα, γονείς με πολύ μικρά παιδιά που θέλουν να αξιωθούν, να τα δουν μεγάλα και πετυχημένα. Αυτοί οι άνθρωποι αγωνίζονται κάθε μέρα και ο στόχος τους είναι αυτός, να ζήσουν για την οικογένειά τους. Το ίδιο πράγμα το έζησα στην πρώτη μεταμόσχευση με εδώ του πατέρα. Τα παιδιά μου ήταν 7 και 9 χρονών όταν έγινε η μεταμόσχευση. Στόχος μου λοιπόν ήταν να το κρατήσω όσο γίνεται, να τα δω να γίνουν 15χρονα για να με θυμούνται. Αυτό ζήτησα τότε. Σήμερα πρέπει να σας πω ότι είμαι ευτυχής γιατί είμαι παππούς μιας εγγονής 5,5 χρόνων. Αυτά είναι πράγματα που δεν υπήρχαν στο μυαλό. Δεν τολμούσα να σκεφτώ τέτοια πράγματα. Οι άνθρωποι που έμειναν πίσω κρατιούνται στη ζωή με θέληση, με νύχια, με δόντια, με τη βοήθεια της ιατρικής επιστήμης για να δουν μια μέρα το φως. Και εγώ μαζί τους ένιωθα ότι ήμουν σε ένα βαθύ πηγάδι και ένα φως πολύ πολύ ψηλά έλεγε ότι σήμερα είναι η μέρα, είναι η νύχτα. Όταν λοιπόν φεύγεις από αυτό το πηγάδι και έρχεσαι στο φως, ξαναγίνεσαι ακέραιος άνθρωπος. Η ακεραιότητα δεν είναι κανένα το χαρακτήρα. Ο άνθρωπος πλάθεται από τους γονείς του, πλάθεται από το περιβάλλον που ζει. Αλλά γίνεσαι ακέραιος να μπορείς να πεις μπορώ να κάνω και αυτό, να κάνω και τ' άλλο, να βρεθώ στην παραμυθιά να πω δύο κουβέντες για αυτό το μεγάλο αγώνα. Δεν είναι καθόλου εύκολο αυτό που συμβαίνει στη χώρα μας για να το διορθώσουμε. Υπάρχουν παθογένειες που έρχονται από πάρα πολύ παλιά. Το εντόπισε και ο φίλος μου ο Χρήστος. Να σκεφτώ λίγο, λέω Χρήστο, θέλω να μιλήσω κάνα δύο ώρες για να της πω. Μου λέει όχι, θα μιλήσεις με την καρδιά σου και θα πεις αυτά που έχεις να πεις και όπως θα νιώθεις. Η δωρεά οργάνων πρέπει να γίνει σε όλους μας βίωμα. Είναι σαν να κάθε μέρα είμαστε υποψήφοι να είμαστε δωρητές οργάνων. Το αποκλείουμε από τον εαυτό μας. Όχι. Μπορεί να χρειαστεί να το έχουμε ανάγκη εμείς, οι δικοί μας ή κάποιοι άγνωστοι που ταλαιπωρούνται, όπως είπα, σε χώρους αποκάθαρσης, για να επιβιώνουν. Και εγώ προσποιούμαι ότι ζούσα. Όχι. Επιβίωνα. Τα κλασικά ραντεβού με τους γιατρούς, να γίνεις φίλος με ανθρώπους που δίπλα σου κρατιούνται και αυτοί. Σας ευχαριστώ. Η τιμή όλη είναι στο φίλο μου τον Χρήστο και στον αγώνα που κάνουν όλοι αυτοί πίσω από τα φώτα της Ράμπας. Ποιος τους ξέρει, κανείς. Μόνο εμείς. Γιατί φροντίσαμε να τους δούμε. Να είστε καλά και σας ευχαριστώ. Θέλετε να κάνουμε κάποια κουβέντα, έχετε κάποιες ερωτήσεις, ό,τι μπορώ να απαντήσω. Έχουμε και κάτι άλλο που μου είπατε. Ναι, δεν ξέρω, το Είμαι στη διάθεσή σας για να κάνουμε κάποια συζήτηση, αν θέλετε, κουβέντα, ό,τι μπορώ να βοηθήσω. Παρακαλώ. Γεια σας, ευχαριστούμε πολύ για την παρουσία σας.
Η ερώτηση είναι η εξής, επειδή εδώ τυχαίνει να έχω γραφτεί και να είναι εδώ ρωτήσει. Σε περίπτωση που κάποιος ο οποίος έχει επιλέξει και είναι εδώ ρωτήσει, φτάσει στο σημείο να βρεθεί για οποιοδήποτε λόγο εγκεφαλικά νεκρός, τι δυνατότητες υπάρχουν από την νομοθεσία να μην αλλαχθεί η απόφασή του εν ζωή. Για να το θέσω καλύτερα, εγώ είμαι και αν πάθω κάτι, μακάρι να μην πάθω, και οι δικοί μου άνθρωποι αλλάξουν άποψη για αυτά που τους έχω εκφράσει εγώ ότι θέλω. Κατάλαβα, ναι. Κοιτάξτε, καταρχάς, εάν έχει δηλώσει ο άλλος ότι θέλει να γίνει διοργανωτής οργάνων, δεν υπάρχει περίπτωση, πιστεύω, να αρνηθούν οι συγγενείς του κάνουν. Ένα αυτό. Βέβαια, υπάρχει ενδεχόμενο να αμφισβητήσουν και τους γιατρούς και την διάγνωση και οτιδήποτε γίνεται. Αυτό που είχε πει και ο πρόεδρος πριν, ότι ένας ο οποίος δεν έχει δηλώσει ότι δεν θέλει να είναι δωρητής, ισχύει και στην Ελλάδα. Ο Ανδρέας, ο Λουβέρτος, που ήταν ο Υπουργός Υγείας, του είχε περάσει νόμο, δεν έχει εφαρμοστεί ποτέ στην πράξη. Πάντα εμείς και να γίνει αυτό το πράγμα και να πούμε ότι είσαι υποχρεωμένος να το κάνεις, πάντα θα ζητούμε τη συνένεση των συγγενών. Αλλά σας λέω ότι εάν έχετε δηλώσει και είστε δωρητής οργάνων, τότε εάν οι συγγενείς σας αρνηθούν, έχουμε δικαίωμα να τα πάρουμε τα όργανα και ας παίξουμε και ποινές προς το λόγο. Νομικά είμαστε καλυμμένοι. Γίνεται στην πράξη αυτό. Να παίξουμε ποινές δεν είναι. Όχι, να τα πάρετε γιατί είστε νομικά καλυμμένοι και να μην ναι, από τη στιγμή που είστε, από τη στιγμή που είστε, να έχουμε το δικαίωμα να το κάνουμε αυτό το πράγμα. Βέβαια θα υποστούμε τις συνέπειες εμείς μετά. Αλλά θα το κάνουμε. Αλλά σας λέω ότι αν το έχετε δηλώσει, είναι αν προσέξατε ένα slide που είχα πει ότι αν το έχετε συζητήσει μεταξύ σας στην οικογένεια, εγώ στους δικούς μου το έχω πει. Έτσι, ότι αν τυχόν συμβεί και τα λοιπά, θα κάνετε αυτό και αυτό και αυτό. Δεν πρόκειται να το αρνηθούν, είναι επιθυμία. Ούτε θα το αρνηθούν και σε εσάς. Κούφια η ώρα, έτσι λέμε. Πέστε μου κάτι άλλο, δεν μπορεί να μην έχετε απορίες. Σας έπεισα δηλαδή. Νομίζω, κυρία Μάρτη, και περιοδικά το πρώτο όμως, συνάδελφος, σε βάζω σαν μητέρ κράτσι. Ο κύριος που είπαμε. Α, ο κύριος πριν, ναι. Θα ακουστεί. Για μιλά λίγο, Λευτέρη. Μ' ακούς? Μπορείς να με πάρεις το κινητό μου? Έλα, εντάξει, ευχαριστώ. Πέστε μου κατά, δεν μπορεί, κάτι, κάποια κουραστά. Μα αυτή την ηλικία, με ποια ηλικία θα μπορούσαμε να γίνουμε εδώ, εσύ δεν έχει σημασία. Έχει κάποια σε παλιά, έχει πολύ μεγάλη σημασία. Τώρα παίρνουμε σχεδόν παντού. Έτσι, διότι το όργανο που θα πάρουμε από έναν ηλικιωμένο σαν εμένα, δεν είμαι, θα πάει ας πούμε σε ένα αντίστοιχο με εμένα. Δηλαδή, εγώ είμαι τώρα ας πούμε 40-42 χρονών, θα πάει σε ένα 40. Γιατί γελάτε. Λοιπόν, θα πάει σε έναν σταδιάκο, πάει συνήθως έτσι, δεν είναι. Αλλά τώρα φανταστείτε ότι ένας, όσο πιο μεγάλος είναι ένας άνθρωπος, τόσο πιο πολύ ταλαιπωρημένα είναι και τα όργανα του. Έχει σημασία και την ποιότητα του οργάνου που θα πάρουμε. Και βέβαια υπάρχει για εμάς, πλέον που ασχολούμαστε ενεργά με τη μεταμοσχεύση, υπάρχει ολόκληρη εκπαίδευση συνεχής, έτσι ώστε από τη στιγμή που θα τεκμηριωθεί ο κεφαλικός θάνατος, είναι μεγάλος ο αγώνας να κρατήσουμε τα όργανα σε καλή κατάσταση. Είναι πολύ δύσκολο γιατί από τη στιγμή που δεν υπάρχει κεντρικό έλεγχο, αν αφήσει τον οργανισμό μέσα σε λίγε ώρε θα καταλήξει. Εμεί πρέπει να ελέγχουμε τον καρδιακό ρυθμό, να ελέγχουμε τη διούρηση, να μην χαλάσουν τα νεφρά, τι φάρμακα έχει πάρει ο άρρωστο, να κόψουμε τα φάρμακα που είναι νεφροτοξικά. Την υποστήριξη από το είπα, είναι ολόκληρη διαδικασία. Είναι πολύ δύσκολη η κατάσταση αυτή. Είναι δύσκολο να κρατήσει ένα νεκρό άνθρωπο. Να κρατήσει τα όργανα του. Καλησπέρα σας καταρχήν. Είμαι ο Λαύρος Ελευθερίας. Καταρχήν μια συγχαρητήρια στο Δήμο Σουλίου, από όπου κατάλαβα και εγώ για αυτή την ενέργεια που έκανε και είναι σημαντικό. Εγώ είμαι μεταποθημένος σε γύρω στους 14 μήνες. Ήμουν 9 χρόνια σε δίστα μεταμόσχευση καρδιάς. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να περιμένεις. Ένα μόσχευμα είναι ένα μόσχευμα ζωής. Θέλω όσο μπορώ και σε συγκινούμε βασικά, μέσα στις παρέμβασεις μου να ενημερώσω τον κόσμο, γιατί και εγώ ήμουν ανημέρωτος σχετικά με το θέμα και ο κόσμος όχι μόλις είναι ανημέρωτος, ότι ένας άνθρωπος όταν είναι κλινικά νεκρός μπορεί να δώσει ζωή σε πάρα πολλούς ανθρώπους και είναι σημαντικό αυτό να ενημερωθεί σωστά από όλους μέσα από αυτές τις μερίδες. Θέλω και εγώ να είμαι μέρος αυτού, να μπορώ να ενημερώσω τον κόσμο
γιατί είναι ένα τρίτη ζωή σε 7 ανθρώπους. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. 7 ανθρώποι πάρα πολύ, περιμένουν πάρα πολύ χρόνο για ένα μόσχευμα ζωής. Αυτή τη στιγμή είναι 1.500 άτομα που περιμένουν μοσχεύματα έξω, είτε συμπαγών οργάνων. Μέσα αυτό είναι και η καρδιά μας. Είναι πάρα πολλά παιδιά. Ξέρω αδερφάκια μικρά που περιμένουν 2 αδερφάκια μαζί με μηχανική υποστήριξη. Θέλω να βοηθήσει, να γίνει κάτι, να βοηθήσουμε ώστε ο κόσμος να ενημερωθεί σωστά, να υπάρχει ενημέρωση, γιατί η δωρεά οργάνων είναι ένα σημαντικό κομμάτι. Κρίνεται μια ζωή σε έναν άλλο άνθρωπο. Είναι σημαντικό αυτό. Όταν ξέρω πάντα ότι ο άνθρωπος αυτός έχει φύγει, κλινικά πάντα έχει φύγει, πρέπει να βοηθήσουμε και να ενημερώσουμε σωστά τον κόσμο. Εγώ ήμουν 9 χρόνια σε λίστα, 9 χρόνια πάρα πολύ δύσκολα. Σε αυτά τα 9 χρόνια ήταν η έκτη η τυχερή μου φορά που έγινε το μεγάλο και έγινε μεταμόσχευση. Είναι μεγάλη απογοήτευση να μην παίξω μόσχευμα και να δείξω ότι είναι κάποιοι άλλοι που πρέπει να πάρουν πιο γρήγορα. Έχω γίνει καλά. Χρειάζονται μεγάλες θυσίες, πάρα πολλές θυσίες για να είσαι καλά, για να ανταπεξέλθεις. Να κάνεις θυσίες για να είσαι σταθερός, για να μην έχεις επιβαρύνσεις. Να είσαι ένας άνθρωπος ο οποίος αισιόδοξος. Εγώ βασικά προσωπικά όταν πήγα στον Άσο μου είπαν ότι είναι το δεύτερο σπίτι σου πλέον. Αυτό δεν το πίστευα, δεν καταλάβαινα τι που έλεγαν τη σπίτι. Πραγματικά όντως είναι το δεύτερο σπίτι μου. Θέλω μέσα από αυτό να ευχαριστήσω και πάρα πολύ τους γιατρούς μου, πραγματικά και την κυρία Γκουζή, τα οποία έχει διατηρήσει παλιά στο κέντρο υγείας Πανθιάς και στο Δήμο εκεί, στο χωριό μου. Πάρα πολύ σημαντικά η κυρία Γκουζή, δεν είναι και όλοι αυτοί με βόησαν πάρα πολύ πραγματικά. Και είναι δίπλα μου και ακόμη τώρα και πραγματικά χαίρομαι, δηλαδή όταν με βλέπει πάντα στον δρόμο, πάντα μου δίνει συγχαρητήρια γιατί στείλουμε και εγώ πάρα πολύ καλά. Αλλά με τη βοήθειά του είμαι αυτός που είμαι τώρα. Είμαι σε πάρα πολύ καλή κατάσταση. Μέσα από αυτό θέλω ένα μεγάλο μήνυμα να δώσω ότι το να δίνει δημόσχευμα σε έναν άνθρωπο περιμένει όπως και οι γονείς του παιδιού. Και θέλω να τους ευχαριστήσω μέσα στην καρδιά μου, αν και δεν τους έχω γνωρίσει ακόμη. Πάνω στον πόνο του δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει το πιο σημαντικό πράγμα που υπάρχει. Δεν υπάρχει. Δίνει ζωή πραγματικά. Είναι πραγματικά. Δηλαδή, εύχομαι να φτάσει κανεί εκεί και να περιμένει αυτό το θείο δώρο. Το θείο δώρο που είναι άλλη μια δεύτερη ζωή. Μια δεύτερη ευκαιρία ζωή. Είναι σημαντικό. Θέλω μακάρι να συνεχιστούν αυτά τα συνεδρώσει και να γίνει ενημερώσει μάλλον και να μπορώ και εγώ να προσφέρω. Αν και τώρα μέσα τηλεφωνικά θα ήθελα πραγματικά να είμαι εκεί. Θέλω να ζητήσω πάλι ένα μεγάλο ευχαριστώ στον Δήμο που το κάνει αυτό. Είναι η πρώτη φορά γίνεται το Δήμο μας αυτό, όλα τα χρόνια και στα παιδιά εκεί σε όλους. Και στο Ιατρικό Σύλλογο που διάβασα τις φωτιές. Μπράβο σας, συγχαρητήρια. Και εύχομαι χρειαστεί πάλι να είμαι δίπλα για κάθε ενημέρωση. Και να μπορούμε ό,τι μπορούμε να προσφέρουμε. Γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό και για μένα και για αυτούς που περιμένουν και για εμάς που έχουμε κάνει βέβαια τη μεταμόσχευση. Αλλά δεν σταματάει, συνεχίζω πάντα. Να είμαστε πάντα σε έναν αγώνα, ένα πολύ μεγάλο αγώνα. Αυτό εκ μέρους μου, θέλω να σε ευχαριστήσω και ό,τι άλλο μπορώ να προσφέρω, θέλω να προσφέρω πάλι ενημερωτικά και να είμαι δίπλα πάντα, όταν χρειαστεί και ο Δήμος και ό,τι άλλο χρειάζεται. Αυτά. Λοιπόν, λίγο στενάφορα θα ήταν σίγουρα, αλλά τουλάχιστον είναι ελπιδοφόρα αυτή η συνάντηση που είχαμε κτλ. Πάνω ότι μου αρέσει, θέλετε κάποιος άλλος να ρωτήσει κάτι άλλο. Παρακαλώ. Καλησπέρα. Μήνυμα από το σχολείο στη ζωή σήμερα και προσπαθώ να αποκαλυπτική ζώση αμαρτυρία του ασθενού σας, ο οποίος πλέον δεν είναι ασθενής, είναι ασυγής άνθρωπος. Είναι ασυγής άνθρωπος. Και με τη μαρτυρία την τηλεφωνική του άλλου, ο οποίος συγκολύνει. Εγώ διατρέμω, χωρίς να αποτελεί φιλοφρόνηση, μιλώντας σήμερα με ένα συνάδελφό μου πληθυντικό στην ΆΚΑ, που είπε να μιλήσουμε το απόγευμα για μια πληθυντική υπόθεση. Και βλέπω μια υποχρέωση δική να συμμετάσχω σε μια εκδήλωση Δήμου με την ιδιότητα του δικηγόρου και του πρόεδρου του Δημοτικού Συμβουλίου. Και όταν του ανέφερα το όνομά σου, είπε είσαι αδικαιολογή των σαφών, αν δεν παρευρεθεί σήμερα στην ομιλία του κυρίου Ναθαναήλ. Αυτό το μεταφέρω ως πληροφόρηση του συναδέλφου. Αλλά αυτό είναι και δική μου άποψη, τεκμηριωμένη άποψή μου. Τώρα, το νομοθετικό πλαίσιο, το νόμο 39-84 του 2011, ο οποίο εξυγχρονίστηκε με το 50-34 του 2021, είναι το νομοθετικό πλαίσιο το ισχύον που διέπει τη μεταμόσχευση των ανθρωπίνων οργανών απλώς οργάνων.
αυτό το πλαίσιο σε σχέση με τα ευρωπαϊκά δίκαια είναι εφάμιλο, ευνοεί, παροτρύνει τους δότες στην παροχή των οργάνων. Είναι δυσλειτουργικό, είναι ευέλικτο, χρήζει τροποποιήσεις αναθεώρησης. Μπορεί σε ποια σημεία χρήζει αναθεώρησης, ούτως ώστε να γίνει πιο ευνοϊκότερο και πιο παροτρυπτικό και διευκολυντικό στην παροχή των οργάνων και πάνω απ' όλα στην πυθό και των συντενών των τοπών που είναι σημαντικό ζήτημα όπως και εσύ μας αναφέρατε. Και για να κλείσω το πρώτο αυτό ερώτημά μου, το δεύτερο ερώτημά μου είναι το εξής. Εγώ μέχρι τώρα είχα μια αμφιβολία. Εάν καταστώ δότης που μέχρι σήμερα δεν το έχω σκεφτεί, ενέχει κινδύνους κατά την αφαίρεση του οργάνου για τον δότη και για την ζωή μου η διαδικασία της αφαίρεσης των οργάνων. Λοιπόν, θα σας απαντήσω για τον δεύτερο, γιατί τον πρώτο το κατάλαβα. Ήταν δικηγορικό τελείως. Και δεν έχω και άποψη για το θέμα. Ίσως η κυρία Τσόκα δεν θα παρακολουθεί, θα μπορούσε. Λοιπόν, κοιτάξτε, όσον αφορά το δεύτερο. Καταρχάς, αν εσείς γίνετε δότης, δεν κινδυνεύει η ζωή σας, έχει φύγει. Έχει χαθεί. Η διαδικασία αφαίρεσης των οργάνων είναι αφού έχει καταστηθεί ο κεφαλικός θάνατος. Δεν ζείτε. Ως δωρητής. Εν ζωή τι, δεν το καταλαβαίνω. Τι ερώτηση είναι αυτή, τι είναι σας πω. Α, όχι, κοιτάξτε, αυτό είναι άλλο, τελείως διαφορετικό αυτό. Σαφώς, αυτό είναι τελείως διαφορετικό. Είναι αυτό που είπε η κυρία Τζόκα, καταλάβατε, γιατί εγώ δεν θα μίλαγα γι' αυτό, θα μιλά μόνο και όσον αφορά τους εγκεφαλικά νεκρούς αγαπητοί. Εσείς πάντως, το κίνδυνο σήμερα θα έχετε ένα νεφρό. Δεν μπορεί να δώσετε καρδιά. Έτσι, να δώσουν, ναι. Μπορεί να δώσει ένα νεφρό. Έτσι. Ή μπορεί να δώσει ένα τμήμα του ύποπτου, γιατί όπως και ο προμηθέας δεσμότης έχει τέτοιο. Εκεί είναι, ο κίνδυνος θα μείνει, αν κυρία Τζόκα είναι στο γραμμή, μπορεί να απαντήσει. Ειδικά στην πρώτη ερώτηση, κυρία Τζόκα. Ναι, ναι. Αναφέρεται στις δύο μου κάμπους και στους παραγωγές. Και σίγουρα και ο πρώτος νόμος που ήθελα μια αναθεώρηση, ο 534 βγήκε, εγκρίθηκε μάλλον το βγήκε και έκανε μετά από την εκπόληση μιας μελέτης του Εθνικού Σχεδίου των Μεταμοσχέσεων, το οποίο διευκαιρέωσε ο κ. Παπαλόης μέσα από αυτή τη μελέτη του Εθνικού Σχέδιου στην ουσία βγήκε αυτός ο νόμος του 534. Αυτό που αλλάζει είναι κυρίως η ισχυροποίηση του ελληνικού οργανισμού μεταμοσχέσεων με περισσότερες αρμοδιότητες, με μεγαλύτερη διευκόλυνση να βγάλουμε κάποιες υπουργικές αποφάσεις και για τις κατανομές όλων των οργάνων, γιατί ήδη υπάρχουν υπουργικές αποφάσεις για τις κατανομές των οργάνων κλπ. Αλλά και οι δύο αυτοί νόμοι ποτέ δεν μπορούσαν να δημιούργησαν κάποιο πρόβλημα στην Κορέα. Τα προβλήματα που δεν έχουμε τότε δεν οφείλεται στο νομικό μας πλαίσιο, ούτε στην δυσκολία της νομοθεσίας. Οι δύο κύριοι λόγοι και μέσα από στατιστικές έρευνες που έχουν γίνει, οι κύριοι δύο λόγοι στους οποίους, για τους οποίους έχουμε μικρό ποσοστό βοτών, ο πρώτος είναι αυτός που είχε και περιέγραψε ο κύριος Ναθαναγκάς στην δική του θέση, είναι η άρνηση των συγγενών, που δεν είναι επειδή είναι κακοί άνθρωποι και δεν θέλουν ή δεν κάνουν, είναι ακριβώς γιατί δεν θέλει. Δεν είμαστε ενημερωμένοι ως κοινωνία, δεν έχουμε τις γνώσεις, απαραίτητες γνώσεις για αυτό το θέμα και πόσο μάλλον όταν δεν ξέρουμε τίποτα για αυτό το θέμα, έρχεται να μας μιλήσει κάποιος σε μια κατάσταση στην οποία εμείς έχουμε χάσει ένα αγαπημένο μας πρόβλημα. Οπότε εκεί καταλαβαίνετε ότι είναι πολύ δύσκολο ο άλλος και να ακούσει και να καταλάβει. Γι' αυτό λέμε ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό, η συζήτηση με την οικογένεια. Ο δεύτερος λόγος που έχουμε και δεν έχουμε δότες είναι γιατί τις περισσότερες φορές δεν τους αναγνωρίζουμε. Τι εννοώ τους αναγνωρίζουμε. Υπάρχουν μέσα στα νοσοκομεία, στα οποία όμως μπορεί να μην αναγνωρίζουμε.
αναγνωριστεί ότι αυτό μπορεί να είναι αυτό ο ασθενή που καταλήγει, που είναι ήδη νεκρό, μπορεί να, να είναι ένα καλό υποψήφιο συντότη. Επομένω, δεν τον αναγνωρίζουμε, δεν τον βρίσκουμε και έτσι κάνουμε. Αυτή είναι η διευκυρή λόγη και όχι το νομικό μα πλαίσιο. Το νομικό μα πλαίσιο όσον αφορά την κάρτα δωρητή σα στα περίπου και μισό μήνα είναι πάρα πολύ εύκολο. Όποιο θέλει μπορεί να γραφτεί στο μικρό δωρητό, απλά για να εκφράσει τη θετική του άποψη. Και όποιο δεν θέλει επίση μπορεί να γραφτεί αντίστοιχα στο μικρό αρνητό. Και ακόμα στην περίπτωση αυτή και με τη συνέχεια των συγγενών, καμία διαδικασία δωρεάν δεν μπορεί να προχωρήσει. Αν δεν είναι κάποιο εγγραμμένο σε κανένα από τα δύο μητρώα, τότε πρέπει να ζητηθεί η απαραίτητη συνένεση των συγγενών. Αυτό όσον αφορά το πρώτο ερώτημα, δεν ξέρω αν υπάρχει κάποια πορεία, οπότε μπορούμε να το συζητήσουμε. Τώρα, όσον αφορά το δεύτερο ερώτημα, αν κατάλαβα καλά, είναι ποιοι κίνδυνοι έχουν σε αυτό που έχει δώσει ήδη το 1%. Σωστά. Σωστά, σωστά. Οι κίνδυνοι σε κάποιον πολίτη μέσα στο 1% μέχρι στιγμή έχουν δείξει ότι είναι πάρα πολύ μικροί και όχι μόνο στη χώρα μας, αλλά και σε παγκόσμιο επίπεδο. Πολύ λίγοι από αυτούς τους ασθενείς μπορούν να προκληθεί κάποιο άλλο πρόβλημα στην επιτυχία της υγείας. Ξέρουμε ότι υπάρχουν άνθρωποι που γεννιούνται με έναν νεκρό εξ αρχής και ζουν μια ζωή φυσιολογική με αυτό. Το μόνο που εμείς στη χώρα μας έχουμε και στις υπόλοιπες ευρωπαϊκές, όχι δεν είναι δική μας πρωτοσυμπία, υπάρχει είναι ότι αν στην περίπτωση που κάποιο επέλθει σε νεφρική ανεπάρκεια ενώ έχει δωρήσει το 1%, τότε παίρνει προτεραιότητα στη λίστα αναγωνής, οπότε μεταμοσχεύεται πάρα πάρα πολύ γρήγορα. Όλα αυτά τα χρόνια στον οργανισμό, για να σας ένα παράδειγμα, μόνο τρεις περιπτώσεις είχαμε τέτοιες. Από γονείς, μητέρα ή ο παπάς που έχουν γνωρίσει τον εαυτό του και αναγκαστήκαν να μπουν στη λίστα αναμονή. Από όλες δηλαδή αυτές τις ζώσεις που σας δείξαμε με τον αριθμό, μόνο τρεις κατέληξαν σε αυτήν την κατάσταση. Ναι, σας ευχαριστούμε. Κάποιος άλλος, κάποια άλλη κυρία. Υπάρχει γνώση των ατόμων τα όργανα είναι η πρακτική είναι να μην γίνεται ενημέρωση. Και καταλαβαίνετε ποια είναι η λόγη, έτσι είναι. Η πρακτική είναι να μην γίνεται. Βέβαια, όποιος το ψάξει θα το βρει. Έτσι, όποιος το ψάξει θα το βρει. Τουλάχιστον από εμάς δεν βγαίνουν τέτοιες πληροφορίες. Ούτε από τον, νομίζω από τον, Εθνικό Οργανισμό Νομοσχέσεων, τον κύριο Τζόκα, με κάποια διαδικασία νομίζω κάτι μπορεί, κάτι γίνεται. Εμείς θα είχαμε πάντα μια ενθαρρυντική επιστολή στην οικογένεια του Δότη, στην οποία αναφέρουμε ποια όργανα μεταμοσχεύτηκαν και την ηλικία του ασθενή στην οποία μεταμοσχεύτηκαν. Μόνο αυτό. Να του πω κάτι στατιστικά. Ναι. Θέλουν να γνωριστούν ο Δότη με τον Δωρητή ή όχι. Εμάς μας ζητάνε πάντως. Μας ζητάνε, αλλά ναι, ζητάνε, θέλουν να μάθουν ποιος. Θέλουν πάρα πολύ να γνωριστούν, γιατί θέλουν πάρα πολύ να έρθουν σε επαφή. Αυτή όμως δεν μπορεί να συμβεί μέσα από εμάς. Εμείς, όπως και ο κ. Σαφαμέλ, απογορεύεται να δώσουμε στην δεν είναι και στοιχεία. Κάτι άλλο. Γιατί υπάρχει... Ναι, κυρία Τζόκα, γιατί δεν είναι ότι ο νόμος είναι πολύ αυστηρός, γιατί υπάρχει λόγος για αυτό, γιατί θα δείτε και τη συναισθηματική ευλογή που μπορεί να υπάρξει και την πίεση που πολλές φορές μπορεί να έχει μια οικογένεια στην άλλη. Κάτι άλλο. Ναι, παρακαλώ. Πρέπει να πείσατε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πολύ. Κι εγώ. Μου λύσατε όμως και ένα καθημερινό πρόβλημα. Δηλαδή. Εργάζομαι σε τράπεζα και διαρκώς δεχόμαστε παράπονα για τα έξοδα που έχουν οι κάρτες. Από εδώ και πέρα, όταν θα μου λένε ότι οι κάρτες έχουν έξοδα και θα ζητάνε μια κάρτα έξοδη, θα τους δίνω κάτι άλλο. Άμα τελειώσαμε, σε όλο το εγώ πάντα κλείνω, επειδή δεν είναι και τόσο ευχάριστο. Γενικά το θέμα, πάντα είπα, όπως είπαμε, ελπιδοφόρο, δεν ήταν όμως ευχάριστο. Εγώ πάντα κλείνω τις ομιλίες μου όπου με καλούν με διάφορα έτσι. Δεν είναι έτσι. Χαμηλώνω καθόλου. Ευχαριστώ. Τώρα με το διαδίκτυο πολύ θα το έχετε δει, αλλά και αρκετοί δεν το έχετε δει. Μου είχε αρέσει πάρα πολύ αυτό όταν υποθέσει τα θέματα καθημερινότητα γίνουν τόσο πολλά.
και δεν επαρκεί ο χρόνος 24 ώρες για να τα χειριστούμε, τότε θα θυμηθούμε το βάζο, το γλυκό και τις δύο κούπες καφέ. Δηλαδή, ο καθηγητής στάθηκε, λέει, μπροστά στους φοιτητές της τάξης, της φιλοσοφικής σχολής, έχουν μπροστά του κάποια αντικείμενα. Η τάξη ησύχασε, χωρίς να πει τίποτα, πήρε ένα μεγάλο βάζο, λέει, του γλυκού και άρχισε να το γεμίζει με μπαλάκια του τένις. Όταν πλέον δεν χωρούσε άλλα, κοίταξε τους μαθητές, ρώτησε, είναι γεμάτο το βάζο, λέει, οι μαθητές, είναι γεμάτο το βάζο. Μετά πήρε κάτι χαλικάκια και άρχισε να τα ρίχνει μέσα στο βάζο, κουνώντας το και αυτά, αυτά πήγαν ανάμεσα στα κενά κτλ. Όταν δεν χωρούσαν άλλα χαλίκια, λέει, τώρα είναι γεμάτο το βάζο, λέει, είναι γεμάτο το βάζο, λένε οι φοιτητές. Στη συνέχεια πήρε άμμο και αφού την έριξε στο βάζο κτλ., γέμισε όλα τα κενά μέχρι απάνω, ρώτησε τους μαθητές του, είναι πάλι το βάζο γεμάτο. Λένε, τώρα φοιτητές, υπήρχε και μια μηχανία, λέει, ναι, τώρα το βάζο είναι γεμάτο. Τότε ο καθηγητής έσχισε, πήρε από τον πάγκο από κάτω δύο κούπες με καφέ και ρίχνει τον καφέ μέσα στο βάζο. Οι μαθητές πλέον είχαν γίνει απορριμμένοι, γελούσαν. Λέει, τώρα λέει ο καθηγητής, θέλω να θυμηθείτε, θα θεωρήσετε μάλλον ότι το βάζο δεν αντιπροσωπεύει τη ζωή μας. Οι μπάλες του τένις είναι τα πλέον ιερά και μεγάλα πράγματα στη ζωή μας, όπως είναι η πατρίδα, η οικογένεια. Παρεξηγηθώ, πατρίδα, οικογένεια, τα παιδιά, οι φίλοι. Έτσι. Τα χαλίκια αντιστοιχούν σε μικρότερα πράγματα, πολύ σημαντικά, όπως είναι η δουλειά, όπως είναι το αυτοκίνητό μας, όπως είναι το σπίτι, και η άμμος είναι όλα τα μικρά πράγματα τα οποία έχουμε στη ζωή μας. Αν γεμίσουμε το βάζο με την άμμο, δεν θα υπάρχει χώρος για τίποτε άλλο. Ούτε για τα χαλίκια, ούτε για τις μπάλες του τένις. Το ίδιο ισχύει και για τη ζωή μας. Αν ξοδέψουμε την ώρα μας, λέει, την ενέργειά μας για μικρά πράγματα, δεν θα έχουμε χρόνο και δύναμη για μεγαλύτερα και σημαντικότερα. Φροντίστε τα μπαλάκια πρώτα του τένις, μετά τα χαλικάκια και στο τέλος την άμμο. Και τότε βέβαια, σταματάω ο καθηγητής, αλλά ένας μαθητής σηκώνει το χέρι και ρωτάει, τι αντιπροσωπεύει ο καφές, κύριε καθηγητά. Ο καφές αντιπροσωπεύει ότι όσο γεμάτη και να είναι η ζωή σας, λέει, πάντα θα βρεθεί χρόνος για ένα καφέ με ένα καλό φίλο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ για την παρουσία σας.